Διαδικτυακός σταθμός «Η Ροή». Συνεχής πηγή παροχής σκέψης. Αγαπητές φίλες και φίλοι, καλό μεσημέρι. Στο μικρόφωνο ο Δημήτρης Καζάκης. Σήμερα, Τρίτη του Σωτήριου έτους 2015, και η διπλανή μας Τουρκία υποφέρει από το χειρότερο blackout των τελευταίων 15 ετών. Βλέπεις, οι ιδιωτικοποιήσεις στη Λετογκάν δεν βαδίζουν και εκεί, κατέρευσε το δίκτυο και οι Τούρκοι λένε το φως νύχτα. Λοιπόν, από την άλλη μεριά, ο Ρον Πολ, κοιτάξτε, εδώ έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον, ας πούμε, σήμερα το πρωί ανέτησε μια ποιος είναι ο Ρον Πολ, παλιός ρεπουμπλικάνος γερουσιαστής, ο οποίος μετά κατέβηκε υποψήφιος για πρόεδρος, νομίζω τουλάχιστον δύο φορές, μία των ρεπουμπλικάνων και μία ενός ανεξάρτητου κόμματος που είχε ιδρυθεί ο ίδιος φιλελευθέρων, ο ένας κόμματος φιλελευθέρων, ο οποίος βεβαίως από τότε, από το 2013 που αποσύρθηκε από τη γερουσία, ήταν μέλος γερουσίας εκλεγμένος, έχει μια συστηματική παρέμβαση στα κοινά με θέσεις οι οποίες πρέπει να το στείλουμε τον κύριο Βαρουφάκη να το εξηγήσει. Δεν είναι δυνατόν να έχει τέτοιες θέσεις. Όπως για παράδειγμα τη σημερινή τοποθέτησή του που λέει ότι πρέπει να τελειώσουμε με το Δελτανιτάφ. Ζητάει από τις Ηνωμένες Πολιτείες να κλείσουν το μαγαζί που λέγεται Δελτανιτάφ. Γιατί θεωρεί ότι δεν μπορούν να δίνουν δάνεια σε χώρες όπου εξ αντικειμένου πασχίζουν να τα βγάλουν πέρα ήδη με τα χρέη που είναι συσσωρευμένα. Αυτή είναι μια πολιτική καταστροφική. Στην πραγματικότητα, λέει, χρησιμοποιείται το Δέλτα Ιντάφο στο μακρύ χέρι της αμερικανικής εξωτερικής πολιτικής προκειμένου να παρεμβαίνουν στα εσωτερικά ξένων χωρών, να υποστηρίζει μια επιθετική εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ για να συντηρεί δικτατορίες και καθεστώτα όπου εφαρμόζουν πολιτικές οι οποίες δεν είναι υγιείς, να το πούμε, όπως το λέει ο ίδιος, unsound, δηλαδή δεν είναι υγιείς. Με αυτές τις τοποθετήσεις προφανώς δεν άκουσε τον κύριο Χατζη Νικολάου, που προσφάτως μας διαβεβαίωσε ότι αν δεν πληρώσουμε το Δέλτα Ιντάφ υπάρχει διαδικασία πτώχευσης, θα μας πτωχεύσουν, και δεν έχει κάνει μάθημα με τον κύριο Μπαρουφάκη, διότι πώς είναι δυνατόν να λέει τέτοια πράγματα ο κύριος Ρον Πολ, δηλαδή ένας δισεκατομμυριούχος πολιτικός των ΗΠΑ, πρώην ρεπουμπλικάνος. Δεν το ξέρω, αλλά δεν ξέρω, μήπως ο κύριος να φτιάξουμε μια επιτροπή να του στείλουμε να μάθει τι σημαίνει Δελτανιτάφ. Να του στείλουμε τον Χατζη Νικολάου, τον Βαρουφάκη και από κοντά τον Λασόπουλο. Να του εξηγήσουν τι σημαίνει Δελτανιτάφ, γιατί αυτός πάνω από 35 χρόνια γερουσιαστής στις ΗΠΑ δεν έχει καταλάβει και δεν ξέρει τι είναι το Δελτανιτάφ. Και μάλιστα, πώς είναι δυνατόν να λες στην Ουκρανία, να στάσεις από την Ουκρανία, από την Ουκρανική κυβέρνηση, βεβαίως όχι αυτή, γιατί την έχει καταγγείλει ως ανδρίκελο του ΝΑΤΟ και των Αμερικανών. Και μάλιστα έχει ζητήσει πρόσφατα σε τηλεοπτική εκπομπή που έγινε χαμός να αποσυρθεί το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση από την Ουκρανία, προκειμένου να σταματήσει ο εμφύλιος πόλεμος στη χώρα αυτή. Να ζητάς δηλαδή από την Ουκρανική κυβέρνηση να αρνηθεί το νέο δάνειο της Δελτανιτάφ και να σταματήσει να πληρώνει το παλιό, προκειμένου να έχει πόρους ώστε να αξιοποιηθούν υπέρ του Ουκρανικού λαού. Δεν ξέρω αυτός δηλαδή. Πού τα βρίσκει όλα αυτά, δηλαδή. Πού τα βρήκε. Δεν ξέρω. Βεβαίως δεν θα δείτε την τοποθέτησή του στα πρωτοσέλιδα των ελληνικών μέσων ηλιθιότητας και εξημέρωσης ηλιθίων. Ούτε βεβαίως θα το σχολιάσει ο κύριος Χατζη Νικολάου, γιατί ποιος είναι ο Ρον Πολ τώρα, ένας Ρον Πολ. Όταν έχουμε, πώς τους λέγαμε εκείνους τους συμβούλους του Σαμαρά, το Mr. Economy, ναι, κλάσε αυτός και προκουπάκες που διορίζονται εκεί, ναι, και ξέρουν, αυτοί ξέρουν, απλά βολεύονται, ξέρετε, το ένα χειρινίδι τ' άλλο και το δυο μουτζώνουν τον Έλληνα. Λοιπόν, οπότε ποιος είναι ο Ρον Πολ, τι είναι αυτός, δηλαδή γιατί δεν πάνε να το εξηγήσουν, δεν ξέρει αυτός. Γράφει κιόλας
Δεν του γράφω ένα σημείο από κάτω έστω. Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πού ζει αυτός ο άνθρωπος 35 χρόνια γερουσιαστής και να μην ξέρει. Τι ξέρω δηλαδή. Ο Άδωνης έστω. Να σκάσει και ένα χαμόγελο στο χυλάκι του Ρον Πολ. Όλο εμείς θα γελάμε. Ας γελάς και κανένας άλλος. Βέβαια, αυτός είναι λιγάκι, επειδή είναι και ο λίγον ρεπουμπλικάνος στους τρόπους, είναι ο λίγον τραχής. Και παρά το γεγονός το προκεχωρημένο της ηλικίας, θα λέγαμε, απλώνει καμιά φορά και το χέρι. Γι' αυτό εγώ δεν θα συνιστούσα στο αδελφάτο των υποτών της Ελληνικής Τραπέζης που μας διοικεί από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην κυβέρνηση να πάει να του κάνει καμία επίσκεψη. Γιατί μπορεί να σηκώσει κανένα χέρι, ξέρεις, είναι και από το Τέξας αυτός. Δεν είναι από το Τέξας, αλλά από το Νότο. Νότο. Εκεί πέρα, ξέρω εγώ, κρεμάγανε τους μαύρους από τα... Ναι, μπορεί να του έχει μείνει καμία... Λοιπόν, πάντως έχει μια σημασία να τα μαθαίνουμε αυτά. Όχι μόνο γιατί ξέρετε τι γίνεται. Είμαστε τόσο φοβισμένος λαός, τόσο ραγιάδικης νοοτροπίας, που και να μας το λένε, δεν το πιστεύουμε. Πληρούμε πλήρως, πώς να το πούμε, αποτελούμε το παράδειγμα προς αποφυγή, σαν και αυτό που χρησιμοποιούσε ο Μπεζαμίν Κωνσταν όταν το 1814 έλεγε: δεν ρωτάς ποτέ ένα ράγια, ένα δολοπάρικο στη συγκεκριμένη περίπτωση, έτσι το έλεγε, για τα καλά της ελευθερίας. Αυτός δεν τα ξέρει, και επειδή ακριβώς δεν τα ξέρει, τα φοβάται και θα σου πει μόνο για τα καλά της δολοπαρικίας. Δηλαδή, τι ωραία να είσαι δούλος η ραγιάς. Το ίδιο βεβαίως έλεγε και ο ανώνυμος ο Έλληνας, ο οποίος από εσάς κάνει τον κόπο να το διαβάσει αυτό το πολύτιμο βιβλίο για να το καταλάβουμε. Ο κύριος βεβαίως ο κύριος Τσίπρας δεν το έχει διαβάσει, διότι δυστυχώς δεν το έχουν βγάλει σε κλασικό εικονογραφημένο, ούτε στα γνωστά περιοδικά, Κοσμοπόλιταν σελίδα 73, ξέρετε, όλα αυτά τα λαϊκά αναγνώσματα της κοσμοπολίτικης αριστεράς, την οποία υπηρετεί παιδιόθεν ο κύριος Τσίπρας, και γι' αυτό δεν μπορεί να το διαβάσει και να δει εκεί να φωτογραφίζεται ο ίδιος, η γενιά του, η ιδεολογία του και η ταυτότητά του, με τις περιγραφές που κάνει για τους Έλληνες που δεν είναι Έλληνες εκείνη την εποχή, και πώς εξηγεί μέσα από όλα τα άλλα ότι αυτή η κάστα ανθρώπων δεν θα μπορέσει ποτέ να ξεσηκώσει το λαό, δηλαδή να επέλθει αυτή η παλιγενεσία, όπως την είπαμε, δηλαδή η επανάσταση του γένους. Το ενδιαφέρον είναι βεβαίως είναι ότι όντως έτσι ήταν, όπως το έλεγε τότε ο ανώνυμος ο Έλληνας στα 1806. Το δυστύχημα όμως είναι ότι όταν ξεσηκώθηκε ο Ραγιάς, ξεσηκώθηκε ο Χωριάτης δηλαδή, και έγινε αυτό που λέει το ατόπιμα, όπως το ονομάζει ο Κολοκοτρώνης, ξεκινήσαμε, λέει, χωρίς να υπολογίζουμε τίποτα, χωρίς να υπολογίζουμε ποιος είναι μαζί μας και ποιος είναι εναντίον μας. Τα βάλαμε με όλους, με όλα τα στοιχιά, όπως λέει χαρακτηριστικά, και τώρα που νικήσαμε μας λένε ήρωες. Λοιπόν, όταν ξεκίνησαν λοιπόν αυτόν, δεν φανταζόντουσαν ότι μετά τη νίκη της Επανάστασης, όλη αυτή η χλέπα του ελληνισμού της εποχής εκείνης θα ερχόταν ως διοικούσα, ως ηθήνουσα τάξη στη χώρα, γιατί βεβαίως έτσι βόλευε τις μεγάλες δυνάμεις που θέλανε την Ελλάδα τότε προτεκτοράτο, και συνεχίζει ακόμη και σήμερα. Και έτσι έχουμε τη χλέπα να μας διοικεί από τότε, με μικρά διαλύματα βεβαίως, και τακτικά διαλύματα θα λέγα, γιατί τούτος ο λαός δεν έπαψε ποτέ να αγωνίζεται για το αυτονόητο, για την ελευθερία του δηλαδή. Τώρα τα τελευταία 20-30 χρόνια το χάσαμε το παιχνίδι, και έτσι μας βρήκανε μπόσικους και μας έχουν κάνει αυτό που μας έχουν κάνει. Όσο βέβαια να γυρίσουμε πίσω στην είδηση για το μεγαλύτερο blackout στην Τουρκία των τελευταίων 15 χρόνων, αυτό απλά έτσι σαν παρατήρηση για όσους χρησιμοποιούν το επιχείρημα της Τουρκίας για να τρομοκρατούνται ακόμη περισσότερο για αυτά που πρέπει να κάνουμε. Απλά σας λέω ότι μια οικονομία σε τέτοια χάλια δεν είναι σε θέση να κάνει πόλεμο. Εντάξει, δεν μπορείς σε τέτοια χάλια οι υποδομές σου
να συγκροτήσουν ή να μπορέσουν να υποστηρίξουν πολεμικές επιχειρήσεις. Βεβαίως, προβοκάτσιες, ιστορίες τέτοιες, βεβαίως μπορούν να κάνουν και μπορούν να κάνουν ανά πάσα στιγμή, αλλά αυτό προϋποθέτουν εθελόδουλο αντίπαλο. Προβοκάτσια χωρίς εθελόδουλο αντίπαλο δεν προκύπτει, διότι μπορεί να ξεσηκωθεί ή να τσαλωθεί η θέληση του λαού και τότε βράσε όριζα. Ωστόσο, μια είδηση ακόμη που μας έρχεται από την Τουρκία αξίζει τον κόπο να την πούμε. Ο τουρκικός τύπος έχει την είδηση ότι ελληνικές ναυτιλιακές εταιρείες, συγκεκριμένα για την εταιρεία Καλυμανίδη, γίνεται το λόγο, Καλυμανίδης δεν είναι, ότι είναι ο βασικός φορέας, η βασική ναυτιλιακή εταιρεία που μεταφέρει το πετρέλαιο από τους τζιγαδιστές στη Μέση Ανατολή προς την Ευρώπη και αλλού. Προσωπικά το έχετε ακούσει από μένα, δηλαδή εγώ το θεωρώ δεδομένο από την πρώτη στιγμή που ακούστηκε πώς χρηματοδοτούνται οι τέτοιοι, λέω οι Έλληνες είναι να μην μείνει μέσα, δηλαδή αποκλείεται να μείνει οι Έλληνες αποπλιστές. Βεβαίως το αν είναι και η εταιρεία, η ναυτιλιακή εταιρεία Καλυμανίδης ή όχι, κατά τη γνώμη μου είναι ποσός μας ενδιαφέρει. Το θέμα μας είναι να ξέρετε ότι οι εφοπλιστές σε τέτοιες δουλειές δεν δουλεύουν μόνοι τους. Δουλεύουν όπως οι αγέλοι ή με τις ίενες. Είναι ομαδική δουλειά. Ποτέ μια ίενα δεν πάει μόνη της. Πάει σε συνδυασμό όλοι μαζί με ιεραρχία και όλα αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό και επιτυχαίνουν το σκοπό τους. Και δεν υπάρχουν μεγαλύτερες ίενες στο ανθρώπινο βασίλειο από τους αποπλιστές. Είναι αποδεδειγμένο από την εποχή που οι καραβοκύριδες σκοτώνανε, δολοφονούσανε τους καρμανιόλους στη Σάμο, τον οικονόμου στην Ίδρα κτλ. Και τους, δηλαδή τους προτεργάτες επανάστασης του 21, τους σκοτώνανε μόνο και μόνο γιατί δεν θέλανε την επανάσταση, ξέρανε πάρα πολύ καλά ότι τα πιθάρια με τις λίρες κινδυνεύανε. Δυστυχώς δεν κινδυνεύσανε αρκετά ώστε να τα πάρει ο Κοσμάκης, μπας και δούμε θεού πρόσωπο από τότε, και δεν είχαν κανένα πρόβλημα στη διάρκεια μετά να γίνουν από κουρσάρι, να γίνουν εφοπλιστές. Άλλωστε, όπως ο τοκογλύφος είναι το προήμιο του τραπεζίτη και ο αλχημιστής της χημίας, έτσι και ο κουρσάρος είναι το προήμιο του εφοπλιστή, ειδικά για τα ελληνικά πράγματα. Και μετά βεβαίως θάψανε εκατοντάδες χιλιάδες ναυτικούς μαζί με τα σαπιοκάραβα με τα οποία κάνανε περιουσίες και που συνεχίζουν βεβαίως το ίδιο βιολί. Αλλά εμάς δεν μας ενδιαφέρει αυτό, διότι ποια ελληνική κυβέρνηση θα ερευνήσει το θέμα. Ποιος Έλληνας δικαστής θα αναλάβει. Ποιος εισαγγελέας, ποιος ανακριτής. Έχει τα κότσια και το ανάστημα να ελέγξει την πληροφορία. Και μην νομίζετε ότι όλες αυτές οι ίενες το κάνουν, πώς να το πούμε, κινδυνεύοντας από τον αμερικανικό για παράδειγμα στόλο, γιατί από ποιον άλλον να κινδυνεύσουν. Ο ελληνικός στόλος είναι μαχητικότατος αλλά εντός λιμένος, ελλείψη καυσίμων και ανταλλακτικών. Λοιπόν, ο αμερικανικός στόλος βεβαίως που κυκλοφορεί σε όλη την Ανατολική Λεκάνη Μεσογείου με ενισχυμένη παρουσία λόγω των γνωστών εξέλιξεων που έχουμε στη Μέση Ανατολή, από τη Συρία μέχρι την Ιεμένη κάτω, γιατί εμπλέκεται και η Σαουδική Αραβία πλέον ανοιχτά σε πόλεμο και όλα αυτά, που τα ξέρουμε δηλαδή από τις ειδήσεις, δεν εμποδίζει κανένας είδους λαθρεμπορικό. Την καταγγελία την έκανε και ο Άσαντ της Συρίας σε μια πρόσφατη συνέντευξή του που έδωσε στο Foreign Affairs, στο αμερικανικό περιοδικό Foreign Affairs. Είπε, κατήγγειλε ανοιχτά, ότι ο Ερντογκάν βοηθάει με υλικά, έχει επιτρέψει να περνάει από το έδαφος του όχι μόνο οι μισθοφόροι που κατά κύριο λόγο έρχονται από την Ευρώπη, σας παρακαλώ, δεν είναι δηλαδή Άραβες, αλλά είναι μισθοφόροι που στρατολογούνται από διάφορες σκιώδεις εταιρείες μισθοφόρων και έρχονται από την Ευρώπη. Σας θυμίζω μόνο ότι ο Υπουργός Εσωτερικών της Γαλλίας είπε ότι πάνω από 1500 Γάλλοι μισθοφόροι πολεμούν αυτή τη στιγμή στις γραμμές των τζιχαδιστών στη Συρία, πάνω από 1500. Έτσι. Λοιπόν, δεν είναι μόνο αυτοί οι μισθοφόροι που περνάνε, δεν περνάει μόνο οπλισμός και πυρομαχικά, άλλωστε φροντίζουν και οι Αμερικανοί με δίθεν ατυχής ρήψης πυρομαχικών και οπλισμού, που ατυχώς, ενώ θέλουν, στοχεύουν
στους αντάρτες που μάχονται το ΝΑΣΑ, τελείως τυχαία πέφτουν εκεί που έχουν καταλάβει ή που ελέγχουν οι τζιγαδιστές. Είναι λάθος πιλότου. Λοιπόν, εκείνη την ώρα είχε πιάσει τον δορυφόρο που στόχευε, τον είχε πιάσει η πνηλία και ξαφνικά έφυγε το... Λοιπόν, τον κατήγγειλε όμως επίσης και για το μαύρο εμπόριο του μαύρου χρυσού που ελέγχουν βεβαίως οι τζιχαδιστές και που τελείως τυχαία δεν αποτελεί στόχο των αεροπορικών επιθέσεων εκ μέρους του ΝΑΤΟ και από την συμμαχία των προθήμων. Παρά το γεγονός ότι έγινε αυτή η καταγγελία, παρά το γεγονός ότι ο Αμερικανός δημοσιογράφος δεν είχε τίποτα να πει σε αυτή την καταγγελία, κανένας δεν ιδρώνει τα αυτή. Κονομάνε χοντρά από αυτή την ιστορία. Φυσικά, ποιος θα ήταν πιο αλήτης, πιο καθήκη, πιο πουλημένο το μάρι από, από τους Έλληνες φοπλιστές, ώστε να αναλάβουν τη διεκπαιρέωση αυτής της δουλειάς στα πλαίσια του ΝΑΤΟ και σε όλη αυτή την ιστορία που γίνεται για την ενίσχυση του υποτιθέμενου εχθρού, ώστε να γενικεύεται ο πόλεμος, ο ολοκληρωτικός πόλεμος που έχουν ξεκινήσει οι Ηνωμένες Πολιτείες, οι Έλληνες φυσικά. Ποια κυβέρνηση λοιπόν, ποιος δικαστής, ποια δικαιοσύνη, ποιος εισαγγελέας θα τα βάλει κάτω? Και ξέρετε πόσο εύκολο γίνεται? Πρώτη για κύρια μπαίνει στις τράπεζες, κυρίως του κύριου Σάλα, ο οποίος είναι ο βασικός αιμοδότης των εφοπλιστών. Τράπεζα Πειραιώς βλέπετε. Λοιπόν, δεν κάνεις τίποτα άλλο παρά μπαίνεις μέσα εκεί πέρα και ανοίγεις τα κοιτάπια. Αλλά ποιος? Ο Τσίπρας? Ο Βαρουφάκης? Ποιος? Ο Σταθάκης ο Ραγασάκης? Ο Ραγασάκης ο κολλητός του Σάλα? Ο έναντι δημιστίου δουλευόμενος? Μα τώρα σοβαρολογούμε? Ποιος θα το κάνει αυτό? Κατά τα άλλα βεβαίως πάμε μια χαρά, καθότι εδώ δεν θα δημοσιευτεί αυτό. Οτιδήποτε αφορά τους εφοπλιστές περνάει στον ντούκου, διότι προσέξτε, όπως μας λένε και οι αριστεροί που μας κυβερνάνε, δεν πρέπει να τους φοβήσουμε, γιατί θα πάρουν τα καράβια τους από την ελληνική σημαία και θα υποχρεωθούν να πάνε να πληρώσουν φόρους, έτσι, για το κακό μας. Θα πάνε να πληρώσουν φόρους σε άλλη σημαία. Ενώ σε εμάς έχουν πλήρη αφορολόγητο. Κατάλαβες? Και έτσι για να μας τιμωρήσουν δηλαδή, θα φύγουν από εμάς και θα πάνε σε άλλους που πληρώνουν φόρους. Έτσι μας λένε λοιπόν. Γι' αυτό δεν μπορούμε να τους πειράξουμε. Μην μπεις τίποτα. Να θίξεις, ας πούμε, το κλίμα το επενδυτικό που βοηθάει τους εφοπλιστές να λαιλατούν αυτόν τον τόπο και να στοιχίζει ζωές αυτή η ιστορία. Δεν τρέχει τίποτα. Συνεχίζουμε. Άλλωστε, όλοι ξέρουμε πώς έφτιαξε την περιουσία του ο κύριος Μελισσανίδης, πώς έφτιαξε την περιουσία του ο κύριος Μαρινάκης, πώς ενισχύονται οι στόλοι και αναπτύσσονται, με ποιανού λεφτά γίνονται αυτά, από ποιο μαύρο κύκλωμα προέρχονται όλα αυτά και πώς γίνεται καθόλου έντιμοι και ευυπόληπτοι φοπλιστές να εμφανίζονται τελείως τυχαία, να εμπλέκονται σε υποθέσεις ναρκωτικών, λαθρεμπορίου, λαθρεμπορίου ακόμη και ανθρώπινων ψυχών, λευκή σάρκα όπως το λέγανε παλιά οι παλιοί αστυνομικοί, που όμως ποτέ δεν εξετάζονται και με μπουλεύματα πηγαίνουν στο αρχείο και όλα αυτά τα πράγματα. Πώς γίνεται να εμφανίζονται με δηλώσεις στην εφορία μερικών χιλιάδων ευρώ? Εάν δείτε για παράδειγμα των εφοπλιστών τις δηλώσεις στην εφορία, θα ντραπείτε, γιατί η δική σας δήλωση το πιθανότερο είναι να έχει υψηλότερο εισόδημα από το δικό τους. Και αυτό βεβαίως δεν ενοχλεί κανέναν, καμιά υπηρεσία φορολογική. Ου, βεβαίως, το ΣΔΟΕ κυνηγά τους παλιατζίδες, είπαμε, και τους μικροπολιτές. Μη δει μικροπολιτή, τον τελείωσε επί τόπου. Γιατί δεν είναι δυνατόν να μην έχει άδεια ο μικροπολιτής που πουλάει φιστίκια αλίμονο ή φουγάρα, όπως είναι τα παιδιά τα δικά μας, ας πούμε. Και όλα αυτά η κυρία Δούρου μάλιστα, ενώ κατάκλεψε το ταμείο της περιφέρειας, γιατί μιλάμε για κλοπή, το να χρησιμοποιήσεις το ταμείο της περιφέρειας που είναι δημόσιο χρήμα για να μπορέσεις να κάνεις εσύ επενδύσεις ως περιφερειάρχης στο όνομα του να πληρωθεί το ΔΝΤ, είναι κλοπή. Και κάποτε αυτής της κυρίας κάποιος πρέπει να του το πει κατάφατσα ότι είναι κλέφτης
κοινού ποινικού δικαίου, κακουργηματικού χαρακτήρα και κάποιος θα την καθεί στο σκαμνί. Μπορεί όχι αυτή η άθλια δικαιοσύνη που έχουμε τώρα και που εξυπηρετεί την εκάστοτε εξουσία, αλλά θα την καθίσει κάποιος στο σκαμνί. Και θα την καθίσει μια και καλή. Λοιπόν, η κυρία Δούρου λοιπόν, που κατά τα άλλα βεβαίως εφαρμόζει το πρόγραμμα που είχε εξαγγείλει. Ναι, δεν υπάρχει μυζαδόρος για μυζαδόρος που να μην λέει ζήτου Δούρου αυτή τη στιγμή στην περιφέρεια και ευρύτερα στις συμφωνίες και τα λοιπά με το Σγουρό και τα λοιπά. Αλλά ξέρετε, το ψάχνουμε ακόμη. Λίγη υπομονή χρειάζεται. Βεβαίως. Λίγη υπομονή και θα μας τα ξεπουλήσουν όλα. Βεβαίως. Και μετά θα ξυπνήσουμε μια ωραία πρωία και θα λέμε μπορούν να επιστραφούν πίσω αυτά. Και τότε άμα σας πει κάποιος ότι δεν γίνεται, θα πάτε να σπάσετε το κεφάλι σας στον τοίχο. Μιλάω για όλους αυτούς που τόσο όμορφα μας λένε δώστε τους 6 μήνες και αν αυτό που θα συμβεί σε 6 μήνες είναι ανεπανόρθωτο, ποιανού λαιμός πρέπει να κοπεί, των δικών μου παιδιών ή των δικών σας? Για επάνω σε ποιο λαιμό πρέπει να κονίσουμε τις δικές μας λάμες? Σε ποιο λαιμό? Όπως και να έχει πάντως, να το ξέρετε, γιατί έχουμε και κάποια μηνύματα από κάποιους έτσι πολύ αντρουά, που μας λέγανε, επειδή συζητάγαμε χθες με το Θέμη και λέγαμε ότι όλοι αυτοί που λένε για τη βία, με τη βία, με τα όπλα κτλ. Είναι η πιο κλανομεντόλ της ιστορίας, έτσι. Αυτό μου έχει δείξει η εμπειρία μου. Και μου το λέει και κάποιος κριτικός τώρα ότι λέω μαλακίες και τέτοια πράγματα. Μπορεί, είναι πολύ πιθανό, δεν το λέω. Εγώ απλά θα πω στο φίλο αυτόν, ας αναρωτηθεί πρώτα, ας καθίσει μπροστά στον καθρέφτη και ας αναρωτηθεί το εξής. Γιατί αυτός που δεν λέει μαλακίες και δεν κάνει μαλακίες και είναι της επιλογής βούρνου να τους φάμε, δεν έχει μπορέσει να πείσει ούτε έναν. Ούτε έναν. Δεν έχει μπορέσει να φτιάξει ούτε μια ομάδα 5 ανθρώπων που να μπορούν να κάνουν αυτό το πράγμα. Και ζητάει από μας που λέμε μαλακίες φυσικά, να κάνουμε αυτό που δεν έχει κατοδώσει ο ίδιος. Δύο συμβαίνουν. Ή είναι χαμένο κορμί και χρησιμοποιεί τη γνωστή δικαιολογία «εγώ το ξέρω αλλά δεν μπορώ να το κάνω», χαμένο κορμί δηλαδή, ή απλούστατα η αντίληψή του είναι τελείως λάθος, εκτός τόπου και χρόνου. Λοιπόν, και δεν αφορά βεβαίως κανέναν, εκτός από τον ίδιο. Όποιος δεν βάζει τον ποπό του εκεί που είναι το στόμα του, δεν μπορούμε να τον πάρουμε στα σοβαρά. Με συγχωρείτε, θέλω να πω δηλαδή, έτσι πολύ χαριτωμένα, όταν δεν αποδεικνύεις στην πράξη το πόσο σωστό είναι αυτό που υποστηρίζεις και πόσα αποτελέσματα μπορεί να φέρει, τι να σε κάνω ρε φίλε? Από θεωρητικούς άλλο τίποτα. Από διευθυντές. Όλος ο ελληνισμός διευθυντές είναι. Μάλιστα οι πολυεθνικές, σε αυτές που είχα και εγώ περάσει κάποια, επειδή ξέρανε την ποιότητα του Έλληνα, και μιλάμε δεκαετία του 90 που λειτουργούσε, υπήρχε θέμα απασχόλησης προσωπικού, ξέρετε, το εφαρμόζουμε ακόμη και σήμερα, όχι τόσο βέβαια σήμερα, αλλά τότε παλιά που υπήρχε το αντίθεσο ακόμη του Έλληνα, ξέρετε, για δεκαετία του 80, δεκαετία του 90, διορίζανε τους πάντες ως διευθυντές. Δεν λέγανε, προσλαμβάνανε κάποιον και λέγανε όχι κλητήρας, όχι, προϊστάμενος ενδοεταιρικής επικοινωνίας. Το διορίζανε προϊστάμενο. Λοιπόν, θυμάμαι εταιρεία, ας πούμε, που γνώριζα, πολυεθνική, είχε 5.000 εργαζόμενους περίπου τότε, στα τέλη της δεκαετίας του 80, αρχές της δεκαετίας του 90, εκ των οποίων οι 4.700 ήταν προϊστάμενοι. Από προϊστάμενοι και πάνω. Δηλαδή, καθίστε ρε παιδιά, από φαντάρος τι γίνεται, καλά η αξιωματική, η φαντάρη τι γίνεται. Έτσι, λοιπόν, σε προάγω κι εγώ εσένα, βεβαίως μισθό θα σου λέγα τι. Λοιπόν, και μετά τρέχε, επειδή μας ξέρουν, μας έχουν μελετήσει, έχουν πιάσει την ψυχολογία. Καταλάβες, για προσέξτε τις κάρτες που δίνουν, ας πούμε, πολιτής του κερατά και να αμείβεται με ποσοστό, ούτε καν.
μισθό, έτσι, και τη γράφει η κάρτα του προϊστάμενος πωλήσεων. Μπορεί να το έχουν κολλήσει και από κάτω κάποιο πιο τμήμα, ας πούμε, έτσι να φαντάζει έτσι βαρβάτο το όλο ζήτημα, και μετά δεν είναι τίποτα άλλο παρά πλασιέ. Και μάλιστα χειρίς του είδους που χτυπιέται σαν τρελός για να βγάλει ένα μεροκάματο από τη τυχόν πωλήση. Προσέξτε. Ή ξέρω εγώ, μια εταιρεία ασφαλιστική κατά κύριο λόγο, ξέρετε, από τις πολύ γνωστές ασφαλιστικές εταιρείες που έχουν φτιαχτεί μόνο και μόνο για να σας παίρνουν τα λεφτά και μετά την κοπανάνε, ας πεις πρόνοια δηλαδή, και μετά να έρχεται το κράτος και να σας λέει νίξ φαΐ, δυστυχώς, λοιπόν, τα χάσατε τα λεφτά σας. Λοιπόν, πώς προσλαμβάνει για παράδειγμα αυτούς που θέλουν να σας πείσουν, ειδικά σε αυτές τις εποχές, ότι είναι κερδοφόρο το να βάλετε λεφτά σε επενδυτικά προϊόντα τύπου αμοιβαία κεφάλαια? Δεν το λένε πολιτή, το λένε σύμβουλο επενδύσεων. Και από ένα τζίρο και πάνω το λένε προϊστάμενο ή επικεφαλή σύμβουλο επενδύσεων. Μας έχουν ματιάσει, ξέρουν. Μας έχουν γραδάρει τη σοϊκό κόσμος είμαστε. Καταλαβαίνεις, αυτό είναι το ζήτημα. Και βεβαίως με εσύ τρέχεις σαν μουρλός για να βγάλεις ένα ποσοστό επί των πωλήσεων. Δεν σου δίνουν ούτε καν τη δυνατότητα να έχεις ένα στοιχειώδη μισθό που να σε καλύπτει βασικά, ας πούμε, και να σου δίνει ένα κίνητρο παραπάνω. Όλα αυτά τα λέμε. Ωραία να το παίζουμε μάγκες και να τρώμε σφαλιάρες. Όποιος δεν βγει όμως έξω στο κουρμπέτι να δει τι σημαίνει, από πού μάλλον κρέμεται η ουρά τσαχλάδας, δεν μπορεί να μιλήσει. Και με συγχωρείτε που το λέω, ρε παιδιά, αλλά δεν είναι, εντάξει, ωραία είναι αυτά, αλλά βγείτε και λίγο στο κουρμπέτι να δούμε τι γίνεται και πώς πείθεις και αν μπορείς να πείσεις και τι αντιμετωπίζεις στην κατάσταση αυτή. Λοιπόν, να πάμε σε ένα μικρό μουσικό διαλυματάκι και βεβαίως θα επανέλθουμε μετά με το κυρίως μενού της ημέρας, το οποίο είναι βεβαίως κοινοβουλευτικός κρετινισμός εις την Ιωστίν. Το ζήσαμε χθες το βράδυ, μετά το μουσικό διάλειμμα. Αγαπητές φίλες και φίλοι, ξανά στο μικρόφωνο με τον Δημήτρη Καζάκη. Επιστρέφουμε για να σας πούμε ότι στην Κυριακή των Βαΐων, 5 του Απρίλη, την Κυριακή, στην Νίκαια, στην Παλιά Κοκκινιά δηλαδή, θα γίνει μια εκδήλωση «Διαγραφή του χρέους και εθνικό νόμισμα» με ομιλητές την Ειρήνη Μαρούπα και τον ομιλώντα. Είναι Κυριακή στις 5 Απριλίου στις 6.30 στο Δημαρχείο Νίκαιας, αίθουσα εκδηλώσεων Παναγή Τσαλδάρη 10 στην Παλιά Κοκκινιά. Είναι από τις εκδηλώσεις που γίνονται αυτή την εποχή και που έχουν σαν αντικείμενο το τι εναλλακτική έχουμε μπροστά μας, μπροστά σε αυτή την κατάντια που μας έχει οδηγήσει και που προσπαθούν να μας πείσουν ότι από τη στιγμή που και η ΣΥΡΙΖΑ μας πουλήσανε, δεν υπάρχει εναλλακτική. Όχι, υπάρχει η μόνη εναλλακτική που βεβαίως αγωνίζονται οι πάντες να τη συγκαλύψουν, να την αμαυρώσουν έτσι ώστε να τρομάζει ο Έλληνας για τη δική του ελευθερία, για τη δική του ανεξαρτησία. Να ακούει ελευθερία και ανεξαρτησία και να τρομάζει όπως ο παλιός Ραγιάς άκουγε ελευθερία και πίστευε ότι είναι ένα μεγάλο θηρίο με κοινόδοντες που απειλούσε την ίδια του ζωή. Από εκεί και πέρα θα τα μπορούμε να τα πούμε από κοντά, άλλωστε σε αυτή την συζήτηση. Πάντως, Δημήτρη, σε αυτό το ζήτημα να πούμε μόνο, συγγνώμη, είναι ο Γιάννης ο Αθανασιάδης μαζί μας και στα keyboards, όπως μου λέει ένας φίλος εδώ, μου έστειλε το email, είναι και ο κύριος Βασίλης Αμπράκος. Λοιπόν, να πούμε ότι η Ειρήνη Μαρούπα μόλι μέχρι πρόσφατα ήταν ανήκε στους ανεξάρτητους Έλληνες και ήταν, μάλλον στις εκλογές να το πούμε έτσι, ήταν υποψήφια των ανεξάρτητων Ελλήνων και είναι, γι' αυτό θα έχει και πολύ ενδιαφέρον η συζήτηση, αυξημένο ενδιαφέρον δηλαδή αυτή η ιστορία. Ωστόσο, στον βαθμό που τη γνωρίζω την κυρία αυτή, τουλάχιστον όχι μόνο προσωπικά αλλά και μέσα από την δημοσιότητα που είχε πάρει και τις παρεμβάσεις της, είναι από εκείνους τους ανεξάρτητους Έλληνες που είναι όντως, μάλλον δεν είναι καμένος Έλληνας.
Είναι ανεξάρτητος Έλληνας, όχι με την κομματική ιδιότητα, αλλά με τη λογική το ότι υπερασπίζει από την αρχή αυτό που υπερασπιζόμαστε και εμείς, με το δικά της μέσα, με το δικό της τρόπο, με τη δική της προβληματική, ανεξαρτήτως εάν βρέθηκε ή βρεθήκαμε σε διαφορετικά πολιτικά μετερίζια. Τι είναι αυτό? Το PayPal του σταθμού. Ναι, τέλειο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα. Να πω, Δημήτρη, πάνω σε αυτό, συγγνώμη κιόλας για την παρέμβαση, αλλά επειδή το έχω πλέον διαπιστώσει και νομίζω ότι ένας μεγάλος αριθμός και από τους ακροατές μας, οι οποίοι αυξάνονται γιατί ακριβώς το ενδιαφέρον τους βρίσκεται στην λύση που μπορεί να δοθεί, επειδή όλο και περισσότερος κόσμος πλέον ξεπερνάει την ελπίδα εντός εισαγωγικών την οποία του τάξανε, γιατί καταλαβαίνει ότι οδηγείται πλέον στην ολοκληρωτική καταστροφή και δέσμευση, αρχίζει και αναζητά την διέξοδο. Αυτό που εμείς λέγαμε από το 1911, από το 2011, εσύ είχες ξεκινήσει νωρίτερα αυτό το διπορικό, όμως εδώ στο ΕΠΑΜ το προσπαθούμε να το περάσουμε στην κοινωνία. Νομίζω ότι πλέον η κοινωνία αρχίζει και οριμάζει από την ανταπόκριση που βλέπω από τον κόσμο και στην ομιλία που έγινε στην Αργυρούπολη, η ανταπόκριση σε ανθρώπους οι οποίοι ήταν περίοικοι, ήταν άνθρωποι οι οποίοι δεν ήταν ενταγμένοι κάπου, όμως είχαν μια δίψα να δούνε την άλλη, τη λύση που μπορεί να δώσει αυτή τη στιγμή, να δώσει στη χώρα μας μια πραγματική ελπίδα, την ανεξαρτησία της και την διέξοδο από τη μεγάλη αυτή κρίση που κάθε μέρα που περνάει διαπιστώνουμε ότι μπαίνουμε και πιο βαθιά. Επομένως, φαντάζομαι ότι και η εκδήλωση αυτή θα έχει την ανάλογη ανταπόκριση από τον κόσμο, γιατί ήδη η κοινωνία διψά να μάθει να δει έναν τρόπο και μια διέξοδο, κυρίως με το εργαλείο που λέγεται Εθνικό Νόμισμα και σε συνάρτηση με την εθνική ανεξαρτησία και την επανεκκίνηση της οικονομίας μας. Απλά να πούμε το εξής πριν πάμε στο θέατρο του, το κακά πυγμένο θέατρο, γιατί κακό είναι, δηλαδή το λέμε θέατρο τη Βουλή. Γι' αυτό και έτσι το είχα σκεφτεί, δηλαδή, και όλα στο κείμενο που, ένα σημείωμα που έβγαλα σήμερα σχετικά με αυτό που είδα χθες το βράδυ, παρακολουθώντας, όχι όλοι, δεν άντεξα, ειλικρινά δεν άντεξα. Μετά το Μιχαλολιάκο το κλείσα, να σας πω την αλήθεια, και φρόντισα να σηκωθώ αρκετά πρωί ώστε να διαβάσω τα πρακτικά της συνεδρίασης. Ειλικρινά ήταν too much, που λένε οι Εγγλέζοι. Είναι πραγματικά τρελό πράγμα κυριολεκτικά αυτό που είδα χθες. Αλλά να σας πω κάτι, σκεφτόμουν και λέω, γιατί είναι το προθέατρο? Όχι, δηλαδή υποβαθμίζεις το θέατρο με αυτό, με το σκυλολόι να τσακώνεται στη Βουλή για ψιλοπίδημα ενώ ψηφίζουν όλοι μαζί. Οπότε το είπα άθλιο πολιτικό καφενείο. Νομίζω ότι πρέπει να ονομάζεται η Βουλή από σήμερα. Ένα άθλιο πολιτικό καφενείο. Και είναι συζητήσιμο και αν είναι και πολιτικό. Λοιπόν, μετακόμισε το καφενείο της Βουλής στην κύρια αίθουσα. Γιατί τέτοιο επίπεδου είναι οι βουλευτές. Και μιλάω και οι 300 με πλήρη γνώση αυτού που λέω. Λοιπόν, και να πούμε και κάτι για όσους από αυτούς που σοκάρονται, επειδή το δικό μου σημείωμα και αυτή τη φορά, γιατί ξέρω ότι το έχει γίνει αρκετές φορές, το έκανε retweet ο Άδωνης ο Γεωργιάδης, και μάλιστα κάποιος μου είπε, λέει, δεν ντρέπομαι. Όχι, φίλε μου, εγώ δεν είμαι κομπλεξάρας σαν διάφορους. Εάν πει κάποιος μια αλήθεια, την αποδέχομαι, γιατί είναι αλήθεια, αντιστοιχή στην πραγματικότητα. Εμένα με ενοχλεί το γεγονός ότι εμφανίζονται αντιμνημονιακές δυνάμεις. Αντιμνημονιακές τώρα, μην πούμε καμία χώρα. Μην αρχίζουμε τώρα, ας πούμε, και έτσι. Λοιπόν, να τους ψηφίζει η Νέα Δημοκρατία, το Πασόκ, το Ποτάμι, και να τους ευλογεί ο Μιχαλολιάκος Χρυσάβγης. Εάν αυτό δεν σας ενοχλεί αυτό το πράγμα, τι να σας πω, έχουμε πολύ καλούς γιατρούς, ειδικά ψυχιάτρους, μπορούν να σας αναλάβουν δωρεάν. Έτσι, δωρεάν. Εάν σας ενοχλεί το γεγονός ότι χρησιμοποιεί μία αλήθεια, γιατί εγώ αυτό που περιμένω είναι να ακούσω αντίλογο. Να ακούσω ένα αντίλογο επιχειρηματολογημένο.
Όχι κάθε βλαμμένο τώρα που βγαίνει και πετάγεται και λέει ό,τι θέλει. Επιχειρηματολογημένο. Εκεί που αυτό που είπες δεν ισχύει. Ή μπορεί να γίνεται κάτι άλλο. Πολύ ευχαριστώ να το κουβεντιάσουμε. Αλλά να μου λες, ρε παιδί μου, γιατί μου το κάνει retweet ο Γεωργιάδης. Να σου πω. Η ξεφτύλα είναι δική σας που αποδέχεστε μια κυβέρνηση που δικαιώνει τον Γεωργιάδη. Τι να πεις. Τι να πεις. Ειλικρινά, στη χθεσινή συζήτηση, εγώ οφείλω να πω ότι έχετε αναδείξει το Σαμαρά εκεί που τον έφτυναν μέχρι και οι σκύλοι του Μαξίμου. Έχει ένα σκύλο, κοπόσκυλο, στο Μαξίμου. Μέχρι και αυτός τον έφτυνε. Γι' αυτό και είχε δώσει εντολή στην προσωπική του φρουρά να τον δέσει σε ένα στο σπιτάκι που είχε από την πίσω μεριά. Τον έφτυνε. Τον έχετε αναδείξει σε πολιτικό άνδρα. Τέτοια ξεφτύλα. Τέτοια ξεφτύλα. Ειλικρινά, δεν υπάρχει χειρότερες στιγμές στο κοινοβούλιο από όσο το θυμάμαι στην πολιτική μου, στην εποχή, ας πούμε, που πολιτικοποιούμαι 18 χρονών. Δεν θυμάμαι. Ειλικρινά δεν θυμάμαι τέτοια κατάδια κοινοβουλίου, τυπική βεβαίως, γιατί το κοινοβούλιο δεν αποφασίζει τίποτα, είναι γνωστό το πώς λειτουργεί, παιδική χαρά δηλαδή, τέτοια κατάδια σαν τη χθεσινή δεν υπάρχει. Αλλά για όσους τουλάχιστον από εσάς έχει απομείνει, τέλος πάντων, ένας μικρός λοβός, έτσι ένας έλικας, ίσως έλικας από αυτό που λεγόταν κάποτε εγκέφαλος, αν έχει κάποιος μείνει και μπορεί να λειτουργήσει, για σκεφτείτε τι είπε χθες ο Τσίπρας. Τι είπε. Είπε ότι παίρνουν αποφάσεις οι Βρυξέλλες, ότι έκλεισε συμφωνία με την 20 Φεβρουαρίου με τους θεσμούς, η οποία όμως δεν έρχεται στο κοινοβούλιο για ψήφιση. Για σταματήστε, ρε παιδιά. Εδώ είναι δύο τα πράγματα. Το ένα είναι η λεγόμενη τρίτη τροποποίηση της κυρίας σύμβασης δανειακής διευκόλυνσης, της κυρίας σύμβασης δανειακής διευκόλυνσης, την οποία μας είπε ο Τσιπερίπο, ο εκπρόσωπος του, συγγνώμη, ο καθιστός Βούβαλος, λοιπόν, μας είπε ότι δεν χρειάζεται να μας το φέρουν στην Βουλή, διότι έτσι λέει και το νομικό συμβούλιο του κράτους, έτσι λέει και η ελληνική νομοθεσία. Προσωπικά θα ήθελα πάρα πολύ να μάθω και από όλους τους περασπιστές αυτής της ηλίθιας αντίληψης, για να μην την πω τίποτα χειρότερα, εντάξει, όλους αυτούς τους συνταγματολόγους όπου έχουν μαζευτεί και έχουν, να μην πω καμιά άσχημη κουβέντα, να μας πούνε, πέστε μου, με βάση ποια νομοθεσία, ποιες προβλέψεις του συντάγματος δεν έρχεται η δανειακή στη Βουλή. Επειδή έτσι γουστάρω. Εντάξει, θα το καταλάβουμε. Έχουμε κυβερνητική απολυταρχία και έτσι γουστάρω και δεν τη φέρνω. Πολύ ωραία. Και το άλλο το τρομακτικό επιχείρημα, ο νομικό συμβούλιο του κράτους έχει γνωμοδοτήσει, δηλαδή ο μπάρμπας μου ο ψεύτης, ο κλέφτης και ο λοποδίτης, έχει γνωμοδοτήσει ότι δεν είναι ανάγκη να έρθει στη Βουλή. Ποια γνωμοδότηση, τέτοια γνωμοδότηση του νομικού συμβουλίου του κράτους δεν υφίσταται. Υπάρχει μόνο η γνωμοδότηση που υπάρχει ως παράρτημα στη δανειακή σύμβαση, στην τροποποίηση της δανειακής σύμβασης, παράρτημα, την οποία την έχουν συντάξει οι δανειστές και απαιτούν να την υπογράψει το νομικό συμβούλιο του κράτους, προκειμένου να ισχύσει η δανειακή. Αυτή τη γνωμοδότηση. Που κάποτε τη θεωρούσαν ο κ. Παπαδημούλης και όλα τα άλλα τα καλά παιδιά της αντιπολίτευσης του ΣΥΡΙΖΑ, τη θεωρούσαν βάνευση κατάλυση ακόμη βασικών αρχών και συνδεδεγμένων εξουσιών της πολιτείας. Αλλά αυτά τα πράγματα είναι ψηλά, ήταν τότε αντιπολίτευση, τώρα είναι στο θέουδο και τρώγω και, πώς να το πούμε, ταρπάζομαι από που μπορούμε και εμείς, γιατί οι προηγούμενοι και εμείς, αλίμονο. Αλλά τέλος πάντων, ας δεχτούμε ότι υπάρχει αυτού του τύπου η επιχειρηματολογία για την τροποποίηση της δανειακής σύμβασης. Δεν την αποδεχόμαστε. Για μας αυτή είναι κατάφορη παραβίαση του συντάγματος και θεμελιωδών αρχών του πολιτεύματος. Καταλύεται το συντεταγμένο των εξουσιών της ελληνικής πολιτείας. Είναι βάναυση, προσβολή του πολιτεύματος σύμφωνα με το 134 του ποινικού κώδικα και αυτό συνιστά πράξεις χάρη της προδοσίας.
με βάση το δίκαιό μας. Δεν το έχετε καταργήσει ακόμη. Οπότε δεν μπορείτε να επικαλεστείτε όταν θα σας εγκαλέσουμε και θα καθίσετε στη δικαιοσύνη, γιατί σίγουρα θα καθίσετε, να είστε απολύτως σίγουροι γι' αυτό. Όταν θα κληθείτε να λογοδοτήσετε, δεν θα μπορείτε να πείτε αυτό που λέγανε πάντα οι δοσύλλογοι. Δεν υπήρχε νόμος πριν για το αδίκημα. Υπήρχε νόμος. Τώρα υπάρχει. Που προβλέπει αυτά που κάνετε ως πράξη εσχά της προδοσίας. Γι' αυτό το επικαλούμε. Για να μην ξεχνιόμαστε, κύριε Κασιμάτη και κύριε Κατρούγκαλε. Να μην ξεχνιόμαστε. Και στη συντακτική πράξη, εάν θέλετε, στο γενικό κατηγορητήριο που θα κατατεθεί, θα προβλέπετε και θα επανέλθει τα περί εθνικής αναξιότητος της συντακτικής πράξης των δοσιλόγων της κυβέρνησης Πλαστήρα. Θα επανέλθει. Για κάτι περιπτώσεις συνταγματολόγων που κάνουν γνωματεύσεις ότι δεν τρέχει τίποτα που το να μην έρθει στη Βουλή, που δεν μπορείς να τους καθίσεις στο σκαμνί με βάση το 134 του παράγραφος 2 του ποινικού κώδικα, αλλά μπορείς να τους εγκαλέσεις για εθνική αναξιότητα, έστω και μετά θάνατον, για όσους δεν προλάβουν να είναι ζώντες όταν θα κληθούν να λογοδοτήσουν. Και αυτά και κρατήστε το, σημειώστε το αυτό. Πάμε παρακάτω λοιπόν. Η ερώτηση: κλείσατε συμφωνία ή όχι στις 20 Φεβρουαρίου 2015 με τους θεσμούς? Γιατί αυτή δεν περνάει από τη Βουλή? Γιατί δεν έρχεται στη Βουλή για επικύρωση? Πώς είναι δυνατόν να συμφωνείτε σε ζητήματα που δεν αφορούν μόνο την παράταση της Δανειακής Σύμβασης, αλλά την κατεύθυνση της πολιτικής που θα ακολουθεί, τον τρόπο που θα γίνει αυτό, αλλά και ταυτόχρονα τα κριτήρια βιωσιμότητας του χρέους, και δεν έχει λόγο για αυτά η Βουλή? Με βάση ποιες διατάξεις προβλέψεις γίνεται αυτό? Δηλαδή, οι θεσμοί αποφασίζουν και η Ελληνική Βουλή δεν έχει καν το δικαίωμα αποφασής. Με άλλα λόγια, σημαίνει ότι οι θεσμοί ασκούν πολιτική κυριαρχία στον τόπο μας, στην Ελλάδα, και μάλλον σε βάρος του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Αυτό σημαίνει η πράξη αυτή. Εντάξει, να μην τρελαθούμε τώρα. Λοιπόν, απέναντι σε αυτή την ιστορία, βεβαίως πλημμυρίσαμε στο ψέμα. Ακούσαμε ένα Τσίπρα να λέει ότι εσείς μαζέψατε τον Κοσμάκη 50 εκατομμύρια με εκβιασμούς και με ρυθμίσεις 75 εκατοδόσεων και εμείς του αρπάξαμε 100. Βρε γελίε, είναι να περηφανεύεσαι αυτά γι' αυτά? Το ότι εξανάγκεσαι έναν κόσμο να πληρώσει έναν άδικο, αντισυνταγματικό, αντικοινωνικό, βάναυσο και δημευτικό φόρο είναι για να περηφανεύεσαι? Και γιατί ήταν τα 100 εκατομμύρια? Είπε τουλάχιστον την αλήθεια γιατί ήταν. Γιατί οι βαλαβάνιδες και όλο αυτός ο συρφετός, η συμμορία που μας κυβερνάει σήμερα, τι μας είπανε? Διοχετεύαν στον τύπο ότι ήταν πάνω από 500 εκατομμύρια μέχρι τη λήξη της προθεσμίας ότι είχαν πληρώσει. Ο Τσίπρας είπε 100. Και ποιοι ήτανε? Εκείνος ο Κοσμάκης που φοβήθηκε για τα μέτρα που θα πάρετε εναντίον του και πήγε και πλήρωσε τη τελευταία δόση του έμφυα. Καμία ουσιαστικά ρύθμιση με το προηγούμενο χρέος. Το χρέος παρέμεινε εκεί. Και ξέρετε τι σημαίνει 80 δισεκατομμύρια και να εισπράττεις 100. Σημαίνει ότι τον επόμενο μήνα, γι' αυτό κιόλας δεν παρουσιάζουν στοιχεία, άλλη καινοτομία, έτσι. Δεν εμφανίζουμε στοιχεία. Η παρακολούθηση φορολογικής απόδοσης, τα στοιχεία δηλαδή που δείχνουν, δεν εμφανίζουν. Τα τελευταία ήταν Δεκέμβρης του 2014. Δεν εμφανίζουμε, γιατί ξέρετε, ο κύριος Βαρουφάκης έχει πολλές δουλειές, ο κύριος Μάρτας και αυτός πολλές δουλειές, κύριε Βαλαβάνη, ξέρετε, είναι πρωτόκολλα, δεξιώσεις, είναι πολύ. Να αρπάζουμε τα ταμεία τα ασφαλιστικά, τα ταμεία της υγείας, τα ταμεία του Κοσμάκη. Πολλή δουλειά. Πού να προλάβουν τώρα να έχουν συνέπεια? Και κατά τα άλλα, έχουμε το κράτος ως συνέχεια απέναντι στους δανειστές να υποδουλώνει τον Έλληνα, αλλά η συνέχεια της διοίκησης έχει κοπεί. Γιατί δεν παρουσιάζουν στοιχεία. Εκεί κρίνεται η συνέχεια της διοίκησης. Δεν παρουσιάζουν. Ό,τι γουστάρουν λένε. Και διοχετεύουν στον τύπο. Εσείς και η Χούντα, ρε διάολε. Εσείς και η εφταετία. Τουλάχιστον οι άλλοι
τα τυπικά τα τηρούσανε. Τώρα και ο καθένας που λέγανε αλήθεια, το ξέρουμε. Δεν λέγανε αλήθεια, ψεύτες ήτανε. Αλλά ρε διάολε, τα τυπικά τα τηρούσανε. Τούτη εδώ, βεβαίως η αριστερά είναι υπεράνω των τυπικών, διότι παλεύει για το όραμα. Και έτσι βεβαίως έχει το ελεύθερο να λέει ό,τι ψέματα θέλει. Όπως για παράδειγμα το ψέμα το τρομερό που είπε ότι με την συμφωνία της 20ης Φεβρουαρίου, που μάλιστα αυτοπενεύθηκε ο κύριος Τσίπρας ότι ήταν δική του επιτυχία, λες και έχει περάσει δεκαετία, διότι ο κύριος Μητσοτάκης, ο Βρικόλακας, ξέρει τον Έλληνα, τον ξέρει καλά. Έτσι, αλλιώς δεν θα ήταν στα πολιτικά πράγματα μετά από τόσα εγκλήματα που έχει κάνει από την εποχή της κατοχής μέχρι σήμερα. Είναι εγκληματίας σε σημασμένος. Εννοώ με πολιτικούς όρους, απέναντι στο λαό. Και με πράξεις οι οποίες πραγματικά θα πρέπει να τους είχαν στήσει στον τοίχο πολιτικούς σαν και τον κύριο Μητσοτάκη. Αλλά επειδή ξέρει τον Έλληνα, έχει μετρήσει και τη μνήμη του. Ξέρει ότι όταν περνάει δεκαετία τα ξεχνάει. Είναι έτσι εκπαιδευμένος από το σύστημα. Δηλαδή δεν θυμάστε. Θυμάστε με τον όνομα Μακεδονία, λέει. Σε 10 χρόνια ποιος θα θυμάται. Ξέρει ο άνθρωπος, έχει μελετήσει το ζωντόβολο που τον ψηφίζει. Λοιπόν, έτσι και αυτή. Νομίζω ότι έχει περάσει δεκαετία και δεν θυμόμαστε ότι το 20 Φεβρουαρίου η απόφαση του Eurogroup 20 Φεβρουαρίου ήταν αποτέλεσμα του εκβιασμού του Ντάιζενμπλουμ και του Ντράγκη, που έλεγαν ότι αν μέχρι τις 21 δεν έχετε λήξει, έχετε τελειώσει. Τόσο απλά. Και βεβαίως εμφανίστηκε χθες ο κύριος Τσίπρας να μας λέει ότι είναι αποτέλεσμα της δικής του διαπραγματευτικής δυνότητας η απόφαση η συμφωνία, όπως τη λένε. Η συμφωνία, και αυτό είναι πιο εκνευριστικό απ' όλα. Δεν τη λένε απόφαση και να σου πούνε, για παράδειγμα, είναι απόφαση του Eurogroup, τι να περάσει η απόφαση του Eurogroup από το κοινοβούλιο. Στη λένε συμφωνία και στην πετάνε στη μούρη και μετά σου λένε όχι, δεν θα περάσει το κοινοβούλιο. Συμφωνία κυβέρνησης με θεσμούς στο εξωτερικό, έτσι, και δεν περνάει από το κοινοβούλιο ούτε καν σαν ενημέρωση. Και προσέξτε, ενημέρωση τι σημαίνει? Ενημέρωση είναι να δώσεις τα χαρτιά, τίποτα από όλα αυτά. Ενημέρωση θα ήταν να καταθέσεις την ήδη υπογεγραμμένη συμφωνία, την παράταση δηλαδή της Δανειακής Σύμβασης. Γιατί δεν την καταθέτεις? Ενημέρωση. Όχι, δεν λέω προς Θεού, αλίμονο. Εγώ δεν θεωρώ ότι το κοινοβούλιο ψηφίζει. Άλλωστε, έχουμε και τον ηλίθιο της παρέας, ο οποίος λέει πάντα καλύτερα που δεν ψηφίζουν, γιατί έτσι θα το ανατρέψουν εμείς αύριο. Ναι, αυτό είπαν και κάτι ηλίθιοι παραμονές της 21ης Απριλίου 1967, λέγοντας ότι εντάξει, με τη δικτατορία θα τελειώσουμε με τον κοινοβουλευτισμό. Και μετά βρεθήκαν να συζητάνε στη φυλακή. Στο ΕΑΤΕΣΑ. Παραθερισμός ή στη Λέρο, ξέρετε, πατηδογνωσία. Τις ίδιες ηλιθιότητες, ρε παιδί μου, δεν μπορώ να καταλάβω. Είμαστε τόσο ανιστόρητοι, ρε γαμώτο. Τόσο ανιστόρητοι. Την ίδια επιχειρηματολογία του Κόλια και των αεροπαγητών του 67 ακούμε τώρα από την αριστερά. Αλλά επειδή είναι αριστερά, ποιοι είμαστε εμείς που θα αφισβητήσουμε τον προοδευτικό τους λόγο και τον χαρακτήρα? Δεν έχει σημασία το ότι υιοθετεί πλήρως τη λογική που κατελήθη ο κοινοβουλευτισμός το 67. Όχι. Σου είπε, και όπως θα μας πούνε, ξέρετε, τα πανέξυπνα, τα λαγωνικά της αριστεράς και η θεωρητική της, είδατε στρατό στον δρόμο? Βεβαίως. Κοινοβουλευτισμό, η κατάληψη του κοινοβουλευτισμού γίνεται μόνο με στρατό στον δρόμο. Βεβαίως. Όταν θεσμικά τον καταλύεις διαμέσου θεσμών από το εξωτερικό, παραδίδοντας ολόκληρη τη χώρα, δεν γίνεται κατάληψη κοινοβουλευτισμού, αλλά μόνο. Εδώ έχουμε τον υπεργίγαντα της επαναστατικής σκέψης, υπουργό, τον κύριο Λαβαζάνη. Αν είναι δυνατόν να έχουμε κατάληψη κοινοβουλευτισμού στη χώρα. Έτσι είναι. Τώρα, αν μιλήσω εγώ για μαύρο και κόκκινο φασισμό, θα μου λένε, α, μην είσαι ο Πεδώνης, Τουλάχιστον αυτοί έχουν άλλες προθέσεις. Βέβαια, ο βασανιστής διαφέρει ως προς τις προθέσεις, όχι ως προς το αποτέλεσμα. Ο βασανισμός όμως και η εξόντωση συνεχίζει. Κανένας δεν νοιάστηκε, ούτε δεν έβαλε πρώτο ζήτημα την εκτίμηση Γερμανικού Ινστιτούτου που λέει ότι οι Έλληνες το 2020 δεν ξέρω αν θα έχουν πετύχει το στόχο του δημοσιονομικό, μάλιστα του κ. Βαρουφάκη, αλλά θα είναι μείον 2 εκατομμύρια. Κοντά στα 7,5, 7.600.
Τι μας λέει, το δικό μου παιδί θα πεθάνει. Το αλλού. Να πεθάνει, να πεθάνει. 300 φορές να πεθάνει, να πεθάνει και του παραγείτουρα και το άλλο. Το δικό μου να πεθάνει. Γιατί. Εγώ θα βουλευτώ με την αριστερά και μετά θα πάω να βουλευτώ ξανά με το Πασόκ. Και άμα ήρθει και η Χρυσή Αυγή και με τη Χρυσή Αυγή θα βουλευτώ. Τι με νοιάζει εμένα. Το αλλού θα πεθάνει. Αυτή είναι η νοοτροπία που μας ποτίζουν και εμείς τα αποδεχόμαστε. Μη μωρέ, δώσ' τους 6 μήνες ακόμη. Δώσ' τους μωρέ να τα τελειώσουν όλα, να μας δέσουν χειροπόδαρα, να υπογράψουν αυτά που δεν θα υπέγραφε ούτε ο Τσολάκογλου. Ποιο Τσολάκο, ούτε ο Ράλης. Όχι ο Γου, ο άλλος, ο μπαμπάς των ταγμάτων ασφαλείας. Ούτε αυτός δεν θα υπέγραφε αυτά που υπογράφουν αυτοί. Ή που ετοιμάζονται να υπογράφουν, να υπογράψουν στις αρχές του καλοκαιριού. Αλλά δώσ' τους 6 μήνες. Δώσ' τους 6 μήνες. Τι είναι 6 μήνες. Βέβαια. Αμά συνταξιούχος, αραχτός και στο καφενείο, τίποτα. Ή δημόσιος υπάλληλος που δεν δουλεύεις, γιατί βεβαίως είσαι κολλητάρι της εξουσίας, οπότε το παίζεις αραχτός, δεν τρέχει τίποτα. Για ρωτά όμως τον άλλον που τρέχει στο νεροκάματο και δεν του φτάνει και το παιδί του δεν έχει τα απαραίτητα, για παράδειγμα, να δει τώρα πώς θα τα βγάλει πέρα με τις εξετάσεις που έρχονται, που βεβαίως κανένας δεν νοιάζεται. Είναι πολύ μικρό χρονικό διάστημα να δούμε τα παιδιά μας, ας πούμε, που πηγαίνουν σε αυτό το άθλιο σύστημα εκπαίδευσης, να πάνε να δώσουν τώρα, δίνοντας τρελά λεφτά στη δωρεάν παραπαιδεία που έχουμε, γιατί μόνο παραπαιδεία έχουμε, παιδεία δεν έχουμε, έχει καταργηθεί. Αυτοί, λοιπόν, για να δώσουν τα παιδιά μας να έχουν μια πιθανότητα για το πανεπιστήμιο. Αλλά είναι πολύ νωρίς τώρα. Τι πρώτα θέλετε, τώρα 2 μήνες, 2 νομοσχέδια. Είναι η μεγάλη σκοτούρα. Βέβαια, άμα είσαι εξιδεολογίας ρεμπετόσκυλο του κερατά, τεμπελόσκυλο κομματάρχης, λογικό είναι να σου φαίνονται 2 μήνες ότι είναι λίγος χρόνος. Μόνο τεμπελόσκυλο μπορεί να πει ότι σε 2 μήνες είναι λίγος χρόνος. Λίγος χρόνος, 2 μήνες. Είμαστε τρελοί. Πόσο πιο παρασιτική πολιτική πρέπει να ασκείς για να καταλαβαίνεις ότι κάποια οργανωμένη δύναμη που μπορεί να κάνει δουλειά μέσα σε 2 μήνες θα έχει αλλάξει τον τόπο, θα τον έχει αλλάξει. Και σας λέω, έχουμε παράδειγμα, το Πασόκ του 81, δεν λέω το Πασόκ του Σιμίτη. Το 81, παιδιά, κοιτάξτε στον πρώτο μήνα πόσα νομοσχέδια έχει κατεβάσει και τι είχε κάνει. Στον πρώτο μήνα, ρε διάολε. Και το λέω εγώ που το πολεμούσα το Πασόκ την εποχή εκείνη. Τα βιβλία της εκπαίδευσης, ολόκληρο το σύστημα, κακός βεβαίως, στη λογική της των Πανελληνίων, πανάθεμα με αυτό το κολοσύστημα, που το φάγαμε στη ΜΑΠΑ, ήμουν η πρώτη γενιά που το έφαγε αυτό το πράγμα. Καταστροφή δηλαδή, είναι η καταστροφή της παιδείας αυτό το σύστημα το εξεταστικό. Λοιπόν, μέσα στους πρώτους 3 μήνες είχαν αλλάξει τα βιβλία, τα προγράμματα, ο τρόπος που οργάνωσης της παιδείας, τα πάντα. Θα μου πεις προς την καλή κατεύθυνση. Όχι, υπήρχαν πολλά θετικά, αλλά και βεβαίως τα θετικά αυτά ακυρώνονταν γιατί δεν άλλαζε ο συνολικός προσανατολισμός, η δομή και η προοπτική της παιδείας. Και το είδαμε βεβαίως ακόμη. Μετά βάζανε στο αυταρχικό μοντέλο του ελεγχόμενου νέου που υπήρχε, του ελεγχόμενου μαθητή που υπήρχε πριν, τη χαοτική αμερικανική αντίληψη, μάγκα, μη σε νοιάζει, μη δουλεύεις, άραξε και θα είσαι μια χαρά. Σε αυτό το πλαίσιο γινόταν, αλλά τουλάχιστον υπήρχαν πράγματα που γινόντουσαν, αδερφέ. Δεν ακούγαμε τις ηλιθιότητες Μπαλτά ή Τσίπρα για την 20η Μαρτίου, τουλάχιστον τα πρώτα 2 χρόνια, 3. Μαθαίναμε για πρώτη φορά, το θυμάμαι, γιατί είναι σαν τώρα που το συζητάγαμε. Μόλις είχα βγει εγώ από το Λύκειο, αλλά κρατούσα πολύ έντονους δεσμούς ακόμη με πάρα πολλοί παιδιά που ήταν ακόμη στο Λύκειο στις τελευταίες τάξεις. Θυμάμαι, με το Πασόκ μάθαμε στην παιδεία την πράξη υποτέλειας του Κολέτη στα 1826. Δεν την ξέραμε. Αυτά τα πράγματα δεν υπήρχαν σαν αναφορές. Μάθαμε τι σημαίνει εξάρτηση, υποτέλεια, προτεκτοράτο. Αυτά ήταν αδιανόητα.
Έτσι. Και τα έβαλε. Και αυτό είναι τα θετικά που είχε μείνει, βέβαια, πολύ σύντομα σε μερικά χρόνια. Γιατί το Πασόκ μας λύτρωσε από όλα αυτά και μας πούλησε όλους. Λοιπόν, ο εξυγχρονισμός. Ο εξυγχρονισμός, ναι. Θέλω να πω δηλαδή, μην τρελαθούμε, παιδιά. Δεν έχουμε δουλέψει. Αυτοί που λένε ότι είναι μικρός ο χρόνος για μια κυβέρνηση, 2 μήνες, δεν έχουν δουλέψει ποτέ στη ζωή τους. Δεν έχουν αναλάβει ποτέ ευθύνη. Δεν ξέρουν τι σημαίνει οργανωμένη δουλειά. Που να έχει στόχους και αποτέλεσμα. Και να μετριέται με το αποτέλεσμα. Είναι παράσιτα. Γι' αυτό και κυρίως είναι δημοσιοπάλληλοι. Και δεν λέω ότι όλοι οι δημοσιοπάλληλοι είναι παράσιτα. Μην μπούμε σε αυτή τη λογική. Αλλά αυτοί που το λένε είναι παράσιτα. Γιατί στη δουλειά που είναι δεν είχαν ποτέ απέτηση ούτε από τον εαυτό τους ούτε από την υπηρεσία τους. Γι' αυτό και σου λένε χαμός. Ενώ χθες, ας πούμε, μιλούσαμε προχθές, μάλλον, στην εκδήλωση στην Αργυρούπολη, ήταν μια διαδασκάλα η οποία υπηρετούσε στο Υπουργείο Παιδείας. Έξαλλη. 2 μήνες και τα έχουν κάνει σκάτα, ρημάδια. Συγγνώμη για την εκδοσία, σας το λέω αυτή την εικόνα. Και δεν είναι. ΣΥΡΙΖΑ υποστήριξε η κοπέλα, όπως ο περισσότερος κόσμος, στη λογική ότι άσε το διάτονο να φύγουν οι προηγούμενοι, έτσι. Και λέει, τι πράγματα είναι αυτά, γίνεται χαμός, δεν κάνουν τίποτα, τα έχουν διαλύσει όλα. Η γραφειοκρατία έχει γίνει στο μέγιστο βαθμό. Δεν μπορεί να κυνηγεί απολύτως τίποτα. Το καταλαβαίνουμε αυτό τι σημαίνει. Σημαίνει δεν τους νοιάζει. Δεν τους καίγεται καρφί για αυτόν τον τόπο. Δεν τους καίγεται καρφί. Γι' αυτό και εισπράττουν από παντού. Το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι να τα αρπάξουν χοντρά, να ολοκληρώσουν την αποστολή που τους έχουν δώσει από το εξωτερικό να ολοκληρώσουν και μετά σηκωθούν να φύγουν. Στο κάτω αφής, στάχτη και μπούρμπερι θα αφήσουν πίσω τους. Το καταλαβαίνουμε. Αυτό είναι. Και τι κάναμε. Και εγώ ρωτάω ειλικρινά όλο αυτόν τον κόσμο που ψήφισε ΣΥΡΙΖΑ, πώς να το πούμε, λέγοντας θα πάρουμε μια ανάσα. Σας αρέσει να βγαίνει ο κύριος Σαμαράς και να το παίζει από υπεράνω και να λέει φέρτε γρήγορα να το υπογράψω κι εγώ αυτό που σας λένε οι θεσμοί? Ξέρετε τι είπε ο κύριος Σαμαράς αφού τους βγήκε από πάνω λέγοντας ότι μα εμείς αυτά κάναμε και δεν τα υπογράφατε και δεν τα ψηφίσατε? Εγώ όμως για να δείξω πόσο υπεράνω είμαι και πόσο τιμώ την εθνική ενότητα των λαμόγιων, των δοσιλόγων και των προδοτών, βεβαίως θα ψηφίσω μαζί σας. Το ίδιο τους είπε ο Ποταμίσιος Βρούβας. Έτσι τους είπε. Μα ξεχάσατε, κύριε Τσίπρα, του είπε ο Θοδωράκης, ότι ψήφισα το τάδε νομοσχέδιο, ψήφισα το άλλο, ότι αποδεχόμαστε αυτό που κάνετε, τη συμφωνία του 20 Φεβρουαρίου, την έχουμε χειροκροτήσει και όλα αυτά τα πράγματα. Το καταλαβαίνετε τι είπατε. Και το βέβαιο, το κλου της βραδιάς βεβαίως, δεν ήταν ο κύριος Κουτσούμπας, που για πρώτη φορά θεωρώ ότι έκανε μια αξιοπρεπή το πολιτική τοποθέτηση, αδιέξοδο βεβαίως, γιατί δεν είχα καμία πρόταση. Πρόταση είναι νεφελοκοκυγία την κόκκινη. Έτσι. Μαζί με τον Τζαλαπετινό. Με τον Βασιλέα. Λοιπόν, αλλά ήταν αξιοπρεπής στον τρόπο που τοποθετήθηκε. Ρε παιδιά, μας καλέσατε να μας ενημερώσετε. Ποια ενημέρωση? Αυτό είπε ο άνθρωπος και είχε απόλυτο δίκιο. Μας κοροϊδεύετε. Δηλαδή, τι λέτε τώρα, μυστική διπλωματία? Δηλαδή, αυτό που ξέρει ο Ντέκλαν Κοστέλο, υπάλληλος τρίτης διαλογής στις Βρυξέλλες, δεν πρέπει να ξέρει ο Έλληνας βουλευτής και ο ελληνικός λαός? Γιατί ρε παιδιά, επειδή το αποφασίσετε εσείς, ο κύριος Βαρουφάκης και η παρέα του, για ποιο λόγο δηλαδή? Από πού και ως πού? Και εγώ σε αυτούς θα δώσω συγχωροχάρτη για 6 μήνες. Που με θεωρούν ηλίθιο. Μου το λένε κατάφατσα. Και από πάνω θα τους πω 6 μήνες πάτε το. Τι ωραία ρε που είναι ρε. Και το κλου βεβαίως της βραδιάς, αν το μην το αφήσουμε αυτό το κλου έτσι ασχολίαστο, είναι Μιχαλολιάκος, Χρυσή Αυγή. Χρυσή Αυγή, Μιχαλολιάκος, ο οποίος βεβαίως μίλησε ως υπουργός της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ. Στην πραγματικότητα έκανε αυτό που δεν μπόρεσε να κάνει ο κ. Τσίπρας, δηλαδή να επιτεθεί στον κύριο Σαμαρά, να του ζητήσει το λόγο γιατί και με ποιο δικαίωμα ασκεί κριτική στον κύριο Τσίπρα, εφόσον αυτός έχει κάνει όλα τα κακά στη χώρα μας, είναι
των προηγούμενων. Οι τωρινοί που κάνουν τα ίδια δεν φέρνουν καμία ευθύνη. Έτσι. Από εκεί και πέρα βεβαίως ο κύριος Μιχαλολιάκος έκλεισε την ομιλία του ζητώντας θέση στην κυβέρνηση του κύριου Τσίπρα, λέγοντας ότι εμείς η ελπίδα μας είναι στο ΣΥΡΙΖΑ και στην ικανοποίηση των βασικών επιταγών για ανατροπή του Μνημονίου και της Δανειακής Σύμβασης. Ούτε μία κουβέντα για το γεγονός ότι υπέγραψε μια συμφωνία με βάση την οποία καταλύεται η ελληνική πολιτεία. Όχι η εθνική κυριαρχία, καταλύεται, αναγνωρίζει σε θεσμούς του εξωτερικού πολιτική κυριαρχία στον τόπο μας. Ούτε ένας, ούτε μία κουβέντα. Ο πατριώτης καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν μυστικές συμφωνίες για τον ίδιο και τη συμμορία του και τον τρόπο που πρέπει να τους μεταχειριστεί ο εισαγγελέας, γι' αυτό και το παίζει έτσι. Ωραία. Τουλάχιστον εγώ απευθύνομαι σε αυτούς που νομίζανε ότι τέλος πάντων είναι κάτι διαφορετικό, ότι είναι πατριώτες, τέλος πάντων παρασυρμένοι και όλα αυτά τα πράγματα. Δείτε τους τους συμμορείτες τώρα. Δεν τους πειράζει καθόλου και η συμφωνία και η δανειακή και όλα αυτά. Τα δέχονται όλα. Ό,τι τους λέει ο Τσιπυρίπο, όλα. Όλα. Χαθεί και καλαμάρι. Και το επαναλαμβάνουν κιόλας. Και το αναμασούν. Και δεν ξέρω, ρε παιδιά, εσάς τους σκληρούς αριστερούς που μας έχετε καλέσει και πάρα πολλές φορές που λέμε το αυτονόητο ότι δεν χαρίζουμε κανέναν, ειδικά στη φασιστική δεξιά. Πώς σας φαίνεται να σας χειροκροτάει η Χρυσή Αυγή και να ψηφίζει μαζί σας η Νέα Δημοκρατία, το Πασό και το Ποτάμι, ή μήπως είναι αυταπάτη. Ή μήπως εγώ δεν έχω καταλάβει κάτι και ο μεγάλος εχθρός είναι το κουκουέ. Προσέξτε, γιατί αυτή η ιδεολογία είναι η ιδεολογία στρατοδικείων. Προσέξτε καλά, μη φτάσετε στο σημείο να λέτε ο μεγάλος κίνδυνος είναι ο κομμουνιστικός κίνδυνος. Με τον ίδιο ήχο φωνής εννοώ, έτσι όπως λέμε πλάγιος ήχος ας πούμε και όλα αυτά τα πράγματα, το στρατοδικείων της δεκαετίας του 50 και του 60. Γιατί ο μόνος που θα φαίνεται να διαφωνεί με στη Βουλή, θα φαίνεται, γιατί άλλος είναι ο ρόλος του κ. Κουτσούμπα, σας είπα πρόβλημα, το μεγάλο πρόβλημά του είναι ότι είναι αδιέξοδη κριτική και αδιέξοδη πολιτική πρόταση. Λοιπόν, ως προς το λαό, και άρα βολεύει το σύστημα, να επικεντρωθεί η κριτική του και η αντίθεσή του με το κουκουέ και να μας λέτε ότι το πρόβλημα είναι το κουκουέ. Μας χωρίζει χάος με τον κύριο Κουτσούμπα και την ομάδα του. Αλλά όχι να τρελαθούμε τώρα, να θεωρούμε ότι το κουκουέ είναι ο κύριος εχθρός. Μην τρελαθούμε τώρα και όλοι οι άλλοι είναι τα παιδιά στα δικά μας, μας ψηφίζουν ομαδικά και μας χειροκροτάει ο Μιχαλολιάκος χωρίς να μας νοιάζει. Αλλά και εγώμαστε εάν η ελεύθερη ώρα αναπαράξει κάποιο κείμενο του Δημήτρου Καζάκη ή ο Άδωνης ο Γιουριάδης κάνει retweet σε κάποιο κείμενο ή κάτι που είπα εγώ ας πούμε ή κάποιος άλλος από εμάς. Έτσι, βεβαίως και το αναφέρουν, μεγάλη προσβολή. Το να σου λέει μπράβο, προχώρα, είμαι μαζί σου, ο Μιχαλολιάκος στη Βουλή, δεν νοιάζει κανέναν. Δεν ενοχλεί κανέναν. Πως η φασιστική συμμορία, γιατί δεν είναι ο απλός κόσμος της Χρυσής Αυγής που πιστεύοντας ότι είναι πατριωτικό το κόμμα πάει και τους ψηφίζει. Μιλάμε για το σκληρό πυρήνα των Ναζί της Χρυσής Αυγής. Οι οποίοι δεν έχουν καν τον αντρισμό, ποιον, πού να το βρει. Ζαπιέρες φοράω. Γι' αυτό τους έχουν βάλει στη γυναικεία πτέρυγα το φυλακό του Κορυδαλλού. Δεν είναι θέμα. Ξέρετε, ειδικές ανάγκες, γυναικείες κτλ. Χρειάζονται γυναικείες τουαλέτες, γυναικείο λουτρά, πώς να το κάνουμε. Σερβιέτες, πώς να το κάνουμε. Δηλαδή, στους σκληρούς ποινικούς θα τους πας. Καταλαβαίνετε. Μία, δύο, τρεις θα ξεχυλώσει το θέμα. Γι' αυτό στις γυναικείες φυλακές να είναι σίγουροι. Λοιπόν, όλοι αυτοί λοιπόν, κανένας από αυτούς δεν θυμήθηκε να πει τουλάχιστον αυτά που έλεγε η Λεπέν. Που βγήκε στον Πεδρετέ και τον ξέσκισε. Κυριολεκτικά τον ξέσκισε. Έμεινε ευρώντητος για την εθνική κυριαρχία, για την καταπάτηση. Αν δεν ξέρει κανείς ποια είναι η Λεπέν, ποια είναι η ιδεολογία της και τι είναι το κόμμα της, θα τρελαθεί. Λέει, τι γίνεται ρε διάολε. Η δική μας όμως είναι, επειδή είναι προϊόντα του βαθέως κράτους και σχετίζονται άμεσα με τις μυστικές υπηρεσίες και τον υπόκοσμο, ξέρουν πολύ καλά ότι δεν τους παίρνει να παίξουν τέτοια παιχνίδια στο πολιτικό σύστημα που αντρώνεται αυτή τη στιγμή και δημιουργεί τη δική του εθνική ενότητα απέναντι στην εθνική ενότητα του λαού. Το ξέρουν πάρα πολύ καλά το παιχνίδι.
Και βεβαίως το κακό το δικό για σας όλους αριστεροδέξιους φασίστες είναι ότι σας έχει καταλάβει και ο κόσμος. Να γιατί παρά το γεγονός ότι τεράστια προσπάθεια των κομματικών μέσων, των κομματαρχών και όλου του συρφετού του βαθέως κράτους, του διαμέσου διαδικτύου βεβαίως και το μέσο μαζικής εξημέρωσης, να ενισχυθεί η Χρυσή Αυγή, η Χρυσή Αυγή δεν ενισχύεται. Αντίθετα, αποδομείται. Γιατί βλέπουν αυτόν με τη ζαρτιέρα που λέγεται Μιχάλη Λιάκος, έτσι, πώς καταπίνει τις υπογραφές που βγάζει τώρα ο Τσίπρας και πώς χειροκροτεί και σου λέει, κάτσε μάγκα μου, τι είναι αυτός, τι γίνεται τώρα, τι έχουν βρει πίσω την πλάτα μας, πώς τα έχουν βρει. Και θα σας πω τι θα έχουν βρει. Έχουν βρει το εξής, την εξής φόρμουλα. Επειδή το κατηγορητήριο εναντίον του Μιχαλολιάκου και των υπολείπων, ξέρετε, στελεχών, πολύ στελέχων, λοιπόν, είναι βαρβάτο, έχει πολύ με πολλές ιστορίες και ο Μιχαλολιάκος και οι υπόλοιποι στις δουλάπες τους, ξεχωριστά σαν άτομα εμπλεκόμενοι σε ιστορίες, σε απόπειρες δολοφονίας από τη δεκαετία του 90, από αρχή, έτσι, από τότε που ιδρύθηκε και παλιότερα, όταν ήταν μέσα στην ΟΝΕΔ, στους Κένταυρους και στους Ρέιντζερς, με επικεφαλής τον κύριο Μεϊμαράκη, από τότε έχουν εμπλακεί σε ιστορίες. Έχουν πάρα πολύ μεγάλο φάκελο ποινικό όλοι αυτοί οι τύποι, εμπλεκόμενοι σε πορνεία, σε ιστορίες νύχτας και όλα αυτά τα πράγματα. Τα ξέρουν οι εισαγγελείς και ανακριτές. Ο προσωπικός φάκελος του καθενός είναι τεράστιος. Όμως τι έκανε ο κύριος Σαμαράς? Τους έδωσε το πάτημα για να μπορεί να τους εκβιάσει και να τους αξιοποιήσει κατάλληλα το θέμα της εγκληματικής οργάνωσης που λέγεται Χρυσή Αυγή. Και επειδή δεν μπορεί να στηριχτεί τέτοια κατηγορία, είναι, όχι, δεν είναι αιώλη, είναι ανύπαρκτη. Δεν μπορείς να χαρακτηρίσεις ένα πολιτικό κόμμα σαν τη Χρυσή Αυγή, ακόμη και σαν τη Χρυσή Αυγή, έστω και με τους φακέλους των στελεχών, των ηγετικών στελεχών του, σαν εγκληματική οργάνωση. Και τι κάνανε τώρα? Κλείσανε την εξής ωραία συμφωνία. Θα αθωωωθεί η Χρυσή Αυγή από την εγκληματική οργάνωση, από την κατηγορία εγκληματικής οργάνωσης, γιατί δεν μπορεί να σταθεί. Οποιοδήποτε νομικός το έχει δει αυτό το πράγμα, το έχει δει ότι δεν μπορεί να σταθεί καν. Αυτό το πράγμα είναι τελείως και είναι προσβολή για τον οποιοδήποτε δικαστή το έχει υπογράψει. Και μαζί του θα αθωωωθούν και οι ένοχοι των δολοφονιών, του υποκόσμου, της πορνείας, των ναρκωτικών, όλο αυτό το συνοθήλευμα το οποίο προστατεύεται κάτω από την πολιτική οργάνωση που λέγεται Χρυσή Αυγή. Αυτή τη συμφωνία έχουν κάνει τα παλικάρια του Μιχαλολιάκου και των υπολείπων. Δεν μιλάμε για τον κοινό κόσμο, μιλάμε για αυτούς τους τύπους. Για αυτούς και τους βλέπετε ότι γλύφουν όπου περπατάει ή όπου κατουράει ο Τσίπρας. Και επειδή έχουμε εντολή από τους Αμερικανούς, έχουμε εντολή από τους Αμερικανούς, ξέρω πολύ καλά τι λέω, λοιπόν, να αναδείξουν ως βασικό πόλο αντιπαράθεσης στο πολιτικό σύστημα μετά τον Ιούλιο, που βεβαίως θα έχει φανεί και στον τελευταίο ηλίθιο Έλληνα ότι έχουν ξεπουλήσει την ιστορία, γιατί θα έχουν υπογράψει το λεγόμενο συμβόλαιο ανάπτυξης, το είπε χθες. Έτσι, είναι συμβόλαιο δολοφονίας αυτό το πράγμα και δεν είναι τυχαίο ότι το χρησιμοποιούν όρο συμβόλαιο. Το έχουμε ξαναπεί, το έχουμε αναλύσει και θα το ξαναπούμε για να το αναλύσουμε περισσότερο. Η εντολή από τους Αμερικανούς είναι: αναδείξτε ως αντίπαλο πόλο τη Χρυσή Αυγή. Ακόμη και αν ο κόσμος δεν τη γουστάρει, ακόμη και ο δικός της κόσμος δεν τη γουστάρει, γιατί είδε τι σοϊ πράγμα είναι. Έτσι. Και γι' αυτό επαναλαμβάνει και ο Τσιπυρίπο και όλοι οι υπόλοιποι ότι τι θέλετε δηλαδή, μετά από εμάς τι είναι δηλαδή, Χρυσή Αυγή? Γιατί ρε παιδιά να είναι Χρυσή Αυγή? Γιατί δηλαδή άμα γεννηθούν καινούργιες δυνάμεις, δηλαδή σας κακοπεύτει? Πώς το έχετε προγραμματίσει δηλαδή? Το αφεντικό έχει πει ποια είναι η σειρά? Δεν το πιάνω το θέμα. Έτσι τα έχετε κανονίσει μεταξύ σας? Πρώτα εγώ, μετά εσύ? Το ξέρω. Αυτό λέμε. Λοιπόν, από εκεί και πέρα λοιπόν καταλαβαίνουμε πώς στείνεται το παιχνίδι. Έλα όμως που δεν τους βγαίνει, γιατί ο κόσμος δεν στρέφεται προς τα εκεί. Τους βλέπει τα κολλητιλίκια που έχουν, τους βλέπει τις ζαρτιέρες που φορούν και ξέρει τι χαμερπή υποκείμενα είναι, γιατί έχουν αποδεχτεί. Ούτε ένας αντιπολιτικός λόγος. Όλοι μαζί ψηφίζουν. Όλοι μαζί χειροκροτάνε. Όποια είναι η γραμμή των θεσμών, την υιοθετούν πλήρως.
όλοι, και οι πατριώτες των φυλακών, οι αγωνιστές με τη ζαρτιέρα. Πόμα τις σηκώσεις, έχει και γαρούφαλο. Του Μιχαλολιάκου δε, το γαρούφαλο είναι πλαστικό, ξέρετε, γιατί είναι μεγάλο το πόδι και να το παντελόνι να μην καταστρέφει. Λοιπόν, αυτοί, λοιπόν, σε αυτόν τον τρόπο, με αυτόν τον τρόπο οργανώθηκε χθες η συζήτηση. Μπράβο μας. Τα συγχαρητήριά μας. Ουρλιάζαμε όλοι για την κατάτια του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Τουλάχιστον τα πέντε, όχι, μιλάγαμε για πάντα για τον κοινοβουλισμό, τα προβλήματα που είχε, αλλά την κατάληψη του Ελληνικού Κοινοβουλίου που ζήσαμε τα πέντε χρόνια, και δεν φανταζόμασταν, οι περισσότεροι από εμάς, τουλάχιστον, ότι με την αριστερά θα είναι ακόμη χειρότερη η κατάληψη του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Και θεσμικά πλέον έχει καταληθεί το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Διότι πλέον οι αποφάσεις παίρνονται αποκλειστικά στις Βρυξέλλες. Ούτε καν και το Θεαθήνε δεν έρχονται να ψηφιστούν από την Ελληνική Βουλή. Και αυτό το θεωρούμε επιτυχία. Υπάρχουν βλαμμένοι που λένε ότι αυτό είναι πρόοδος. Διότι θα μπορούμε να τις καταγγείλουμε. Είμαστε τρελοί. Ποιος θα τις καταγγείλει? Αυτοί που το αποδέχονται. Ποιος θα τις καταγγείλει, ρε διάολε? Ποιοι χειροκροτάνε? Αυτοί που χειροκροτάνε. Τι να πω. Τουλάχιστον δεν πήρε το φρεντουτσίνο σας να μας εγκαταμάσσευσε και εμάς ήσυχους, τουλάχιστον, μην μας εκνευρίζετε. Έχουν πέσει και υπογραφές. Πλέον δεν υπάρχει θέμα τέτοιο να το συζητάμε. Απλά εμένα μου έκανε εντύπωση, Δημήτρη, αυτό που είπε στη Συμφωνία Ανάπτυξης. Συγγνώμη, φίλε Αποστόλη, τον έχω αντιμετωπίσει τον κύριο Μιχαλολιάκο στους Rangers. Ξέρω πολύ καλά αν ήταν στους Rangers και τους Κεντάβρους στη δεκαετία του 80. Τυχαίνει να ήμουν σε πολιτική ηλικία, να το πούμε έτσι, εκείνη την εποχή, και αντιμετωπίζαμε τους κυρίους αυτούς με τις αλυσίδες και τα ρόπαλα. Τους αντιμετωπίζαμε. Και στα σχολεία και μετά τα σχολεία, στα πανεπιστήμια. Μη μου λες λοιπόν, τους ξέρουμε από την πρώτη στιγμή, από τότε που ιδρύσανε στην Κυψέλη, με πρώτη γραφεία της Κυψέλης, στην Άνω Κυψέλη μάλιστα, συγκεκριμένα τα γραφεία τους, στη Χρυσή Αυγή. Και τους χρηματοδοτούσε αδρά η ίδια η Νέα Δημοκρατία. Και δεν το λέω εγώ, ο Μιχαλολιάκος το έχει πει. Εντάξει, ήταν στέλεχος στους Rangers και έφυγε για να φτιάξει μια πιο αμυγή οργάνωση, με εντολή πιανού, νομίζετε, και υπό την άμμυση καθοδήγηση του Αβέροφ. Είχε οργιάσει τότε ο τόπος. Εάν κάνετε τον κόπο και βρείτε εφημερίδες εποχής, ψάξτε να δείτε. Είχε οργιάσει. Ένας από τους λόγους που σχετιζόντουσαν με όλους αυτούς, με όλο αυτό το παρακρατικό μηχανισμό, είναι ένας από τους λόγους που ο Αβέροφ δεν έγινε ηγέτης της Νέας Δημοκρατίας όταν άλλαξε η ηγεσία και ο Καραμαλής έφυγε. Ενώ ήταν νούμερο 2 στην ηγεσία με τον εθνάρχη του Καραμαλή, ο Καραμαλής δεν τον ήθελε. Γιατί ήταν μπλεκόμενος με το βαθύ κράτος και με ιστορίες περίεργες. Το 77 επιχείρησε πραξικόπημα στην Ελλάδα με διάφορους. Τελικά ήταν οπερέτα, ευτυχώς δηλαδή, και το προλάβανε. Και έβαλε τον Ράλι, έναν άσημο πολιτευτή της Νέας Δημοκρατίας. Άσημο εννοώ ανάμεσα στους βαρόνους που είχε εκείνη την εποχή. Το ξέρουμε από πρώτο χέρι. Γιατί τότε είχα πολιτική συνείδηση, συμμετείχα στα πολιτικά πράγματα. Ξέρουμε τι συζητούσε ολόκληρη η κοινωνία. Και τυχαίνει να έχω και ένα πάρα πολύ καλό αρχείο από εκείνη την εποχή εφημερίδων και περιοδικών. Μην τρελαθούμε λοιπόν, ξέρω πολύ καλά τι λέω. Σε αυτά μην αμφισβητείτε, ψάξτε καλά τον τύπο και μετά να συζητήσουμε. Ναι. Εγώ αυτό που ήθελα να πω πριν κλείσουμε, γιατί περνάει και η ώρα, είναι αυτό που είπε ο Τσίπρας για αυτή την σύμβαση και την έντιμη διαπραγμάτευση και τη σύμβαση ανάπτυξης σε ένα κράτος που φαντάζομαι ότι, για να το λέει, το θεωρεί υπανάπτυκτο και θα έρθουν οι ξένοι να μας αναπτύξουν. Είναι δηλαδή, η παραδοχή ότι είμαστε απικία ουσιαστικά, δηλαδή και με τη βούλα, ας το πούμε έτσι. Θα υπογράψουμε απικιοκρατικό συμβόλαιο. Ενώ θυμάστε που έλεγε ο κύριος Μητρόπουλος περί απικιοκρατικής ρήτρας, δηλαδή είχαμε υπογράψει μια δανειακή σύμβαση με απικιοκρατική ρήτρα. Τώρα θα προοδεύσουμε. Δεν θα είναι μια σύμβαση με απικιοκρατική ρήτρα, θα έχουμε απικιοκρατικό συμβόλαιο. Θα μετατραπούμε για πρώτη φορά, θα υπάρξει για πρώτη φορά επίσημα με συμβατική σχέση
συμβολιακή, ένα κράτος το οποίο θα μετατρέπεται σε επιχείρηση. Corporate state λέγεται στα αγγλικά και είναι η πρώτη φορά αυτό το πράγμα που γίνεται μετά το φασισμό, που ο φασισμός όμως μιμήθηκε στην ουσία τι, τα κορπορατίστικα κράτη του μερκαντιλισμού στο 17ο-18ο αιώνα, δηλαδή την εποχή εκείνη που η Βρετανία παράδειγμα παρέδιδε τις αποικίες ή δημιουργούσε αποικίες διαμέσου των εταιριών της, η εταιρεία Ανατολικών Ινδιών, ναι, του Λεβάντε κτλ. Τέτοια κατάσταση βρισκόμαστε σήμερα, μας ξαναπάνε τρεις αιώνες πίσω και μάλιστα σε συνθήκες όπου κανένας δεν συζητάει. Και εγώ το μεγάλο μου παράπονο, ξέρεις ποιο είναι, και από απέναντι στους συνταγματολόγους και την εποχή που οι συνταγματολόγοι ήταν θετικοί. Δεν είχαν πουληθεί σαν το Μάρια που είναι σήμερα. Τότε που δίνανε τη μάχη για το Σύνταγμα και την ενωμή τάξη. Και από τους έχετε παρακολουθήσει ποτέ την τεράστια βιβλιογραφία που έχει παραχθεί ειδικά μέσα στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου καταργείται η έννοια της κρατικής του statehood, δηλαδή της κρατικής οντότητας των κρατών μελών? Έχετε παρατηρήσει ποτέ, το ανοίξατε ποτέ το ζήτημα σε συζήτηση επιστημονική έστω, το γεγονός ότι από το 2010 η Ευρωπαϊκή Ένωση με συγκεκριμένο πρέσβη έχει καθεστώς κρατικής οντότητας στην Ευρωπαϊκή, στον ΟΗΕ? Ποιος τα αποφάσισε αυτό? Οι λαοί τα αποφάσισαν. Είπανε ότι παραδίδουν τη δική τους κρατική οντότητα στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Μας ρώτησε κανένας? Βγήκαν επιστήμονες, νομικοί, να μας εξηγήσουν τι σημαίνει αυτό? Μόνο παπαγαλάκια ακούγαμε. Τι ωραία που θα είμαστε όλοι Ευρωπαίοι. Είναι ξεφτύλα. Ξεφτύλα των πανεπιστημίων μας, ξεφτύλα του επιστημονικού δυναμικού. Πραγματικά είναι τεράστια η συζήτηση που γίνεται. Αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση λειτουργεί με ένα απόλυτο τρόπο σαν κρατική, ενιαία κρατική υπόσταση, με κυβέρνηση στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Έτσι, έχει σύνταγμα δικό της, το οποίο μάλιστα το αναγνωρίζει και το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Το αναγνωρίζει ως τέτοιο, ως σύνταγμα. Ποιο είναι αυτό? Το δημοσιονομικό σύμφωνο και οι οδηγίες που το συνοδεύουν. Six pack, two pack. Ρωτήσανε κανέναν ποτέ ποιοι είναι αυτοί που πάνε και υπογράφουν και παραδίδουν τις συνταγματικές δυνατότητες και εξουσίες ενός κράτους μέλους στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Ποιοι είναι αυτοί, ρε διάολε? Υπάρχει πουθενά πρόβλεψη ακόμη και σε αυτό το κατάπτυστο άθρο του 28 με τη συνταγματική υποσημείωση να λέει παραδίδω συνταγματικές εξουσίες του κράτους μέλους στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Και σε ποιους? Στον Ντέκλαν Κοστέλο και σε μια συμμορία διορισμένων υπαλλήλων, που ο Ντεγκόλ πολύ σωστά το 1965 είπε ένας άριος πάγος απάτριδων τεχνοκρατών. Έτσι τους είχε πει. Και βέβαια μετά, μόλις τα ακούσαν αυτό οι Αγγλοσάξονες και οι Γερμανοί, τα κλάσανε, με συγχωρείτε για την έκφραση, και βρήκανε μια συμβαστική λύση με τον Ντεγκόλ, τότε με την ΕΟΚ των 6 ακόμη. Λοιπόν, αλλά μην τρελαθούμε τώρα, που τους ρώτησε κανένας? Ρώτησε κανένας με ποιο δικαίωμα αποφασίζει το ποια πολιτική θα εφαρμοστεί σε κάθε κράτος μέλος οποιοδήποτε υπαλληλίσκος των Βρυξελών, που δεν έχει αίσθηση το τι σημαίνει να ζει σε αυτό το κράτος που επιβάλλει τις πολιτικές? Και τι με ενδιαφέρει εμένα τι πιστεύει ο κύριος, πόσο Ευρωπαίος αισθάνεται ο κύριος Τσίπρας? Α, γι' αυτό τον ψηφίσαμε? Για να αισθάνεται Ευρωπαίος και να μας τη φέρνει, υπέρ της Ευρώπης? Δεν καταλαβαίνω. Και άμα νομίζετε ότι ο λαός δεν το γουστάρει, παιδιά, δημοσίευμα αύριο το πρωί. Πάμε για δημοσίευμα να δείτε πόσα χώρια, παιδιά, πόσα πίδια χωράει ο σάκος. Και επειδή οι ξένοι ξέρουν, επειδή μετράνε, δεν βασίζονται στις δημοσκοπήσεις, τις κατά παραγγελία δημοσκοπήσεις μέσα στο ελληνικό, αυτές που βλέπουμε κατά καιρούς. Γι' αυτό ουρλιάζανε όταν ο Παπανδρέου είπε για δημοψήφισμα δεν το ήθελε ο άνθρωπος, έτσι το πέταξε για να έχουμε τζέρτζελο. Και βγήκανε Σαρκοζή, Μέρκελ κτλ. Και τον βρίζανε στις κάνες. Το καταλαβαίνετε? Γι' αυτό όταν το πέταξε έτσι, έτσι να το υπονοείται στην καριέρα Ντελασέρα ο Βαρουφάκης, έγινε ο κακός χαμός μες στην Ευρωπαϊκή Ένωση.
Ο κακός χαμός. Α, δώσουμε το δικαίωμα στον άλλο να αποφασίζει. Τι λέτε ρε φίλε. Έστω και σε αυτόν τον περιορισμένο τρόπο με ένα δημοψήφισμα που λέει ναι ή όχι. Αν έχετε τα κότσια, βάλτε δημοψήφισμα να δούμε τι θα γίνει. Εγώ και τότε, σαν ΕΠΑΜ, και εγώ προσωπικά, αλλά και σαν ΕΠΑΜ, τότε το είχαμε υποστηρίξει το δημοψήφισμα του Βουλευτικού. Ναι, βεβαίως, πάμε τώρα. Είμαστε οι μόνοι. Όλοι ήταν κλανομεντόλ, όλοι. Λοιπόν, και στο πολιτικό σύστημα της εποχής εκείνης. Όλοι κλανομεντόλ ήταν. Λοιπόν, και τώρα θέλουμε δημοψήφισμα. Βεβαίως, αύριο το πρωί. Με ποιο δικαίωμα συνεχίζετε. Και μας λέτε κιόλας ότι σας στηρίζει ο λαός. Από πού ρε παιδιά, επειδή το λέει η ΑΛΚΟ, η MRB και ο κάθε λοποδίτης που τα παίρνει για να σας παρουσιάζει ό,τι θέλετε. Τότε θα καταργήσουμε. Εφόσον καταργήσαμε το κοινοβούλιο, το επόμενο βήμα είναι να καταργήσουμε τις εκλογές. Έτσι αλλιώς εσείς εκλογές δεν γουστάρετε. Εάν δεν είναι καρπονοθετικό το σύστημα, εάν δεν έχετε τους καρναλάγες μαζί σας, εκλογές δεν γουστάρετε. Οπότε καταργήστε τες και πηγαίνετε με τις δημοσκοπήσεις. Τι πιο ωραίο, ταιριάζει στην ιδεολογία σας άλλωστε. Γιατί αυτός είναι ο Ευρωπαϊσμός. Ο Ευρωπαϊσμός είναι η ιδεολογία της απολυταρχίας. Η απολυταρχία, η ιδεολογία των αυτοκρατόρων, των αυτοκρατοριών. Της Pax Romana σε νέα έκδοση. Λοιπόν, οπότε, γιατί να ψηφίζουμε, κουραζόμαστε κιόλας. Να κοστίζει. Πόσα κόστησε, 150 εκατομμύρια, μας λέγανε πόσα. Ναι. Γιατί, τι είναι. Ο Κάβουρας είναι ζουμί του. Και αντί να πηγαίνει σε εκλογές, γιατί να μην πηγαίνει στον υφυπουργό τάδε. Έχει ανάγκη ο κύριος Κατρούγκαλος. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Τώρα που με την επίθεση που του κάνανε κόπηκαν τα συμβόλαια, από κάπου πρέπει να ζήσει και αυτός ο άνθρωπος. Τι με ένα μισθό θα τη βγάζει. Κοντζάμ καθηγητής υπουργός. Ξέρετε πολλούς καθηγητές υπουργούς να τη βγάζουν μόνο με ένα μισθό. Εγώ δεν ξέρω κανέναν. Γι' αυτό σας λέω. Και δεν μιλάμε μόνο για τον κύριο Κατρούγκαλο, για όλους. Άλλωστε γιατί πήγαν μέσα εκεί. Εδώ, ακόμη και τώρα, δύο μήνες μετά, υπάρχουν αναπληρωτές υπουργοί, υφυπουργοί και υπουργεία που δεν έχουν οριστεί τα καθήκοντά τους. Με ΦΕΚ, δηλαδή με νόμο. Και μου λέτε εμένα. Αυτοί είναι στο καλό, στην καλύτερη τους. Τους πληρώνει χοντρά το ελληνικό δημόσιο να κάνουν ταξίδια για δημόσιες σχέσεις για να μπορούν μετά την ολοκληρωτική συντριβή της χώρας και του λαού να την κοπανίσουν για έξω. Και θα μας βλέπουν από μακριά με φεντουτσίνο. Έτσι, τον κόβω από Κυψέλη, τον κύριο Περιστέρα, πώς το λένε, από Κυψέλη τον βλέπω κάποιον λεωτέν, έτσι, να πίνει το φρεντουσίνο και να λέει τους μαλάγες, αφού εγώ τα έλεγα. Αυτοί γιατί δεν ακούγανε. Όπως μας έλεγε ο Μεταξάς το 37, που λέει καλά είναι τριλήθη, γιατί με ψηφίσανε. Αφού έχουμε ένα ενάντια στον κοινοβουλευτισμό, θα το ακούσα, το έλεγα από το 32. Καλά, τι γελίοι πολιτικούς, τι γελίους πολιτικούς έχουμε στην Ελλάδα. Έτσι έλεγε το 37 σε ομιλία του, το δίδω στο προσωπικό ημερολόγιο. Υπάρχει η ομιλία του. Mm-hmm. Τα ίδια θα λένε και αυτοί οι σημερινοί. Τους μάπες, αυτοί περιμένανε αυτοί. Και εμείς τους δέναμε, τους χώραμε στον τάφο. Και αυτοί περιμένανε. Κάτσε ρε. Α, τι είναι αυτό που πέφτει από πάνω μας. Όχι ρε, δεν είναι τα φόπλακα. Είναι η σκιά του δέντρου. Τι να πεις ρε διάολα, τι να πεις. Πάντως, όπως και να έχει, ένας φίλος μας λέει εδώ πέρα, και έτσι να κλείσουμε κάπως αισιόδοξα, γιατί όντως τα μηνύματα αισιοδοξίας που είπε και ο Γιάννης τα παίρνω και εγώ. Άλλωστε γι' αυτό γίνεται και η εκδήλωση στην Νίκαια. Ναι, ναι. Στην παλιά και Κοκκινιά. Και θα συνεχιστούν οι εκδηλώσεις και ναι. Έχουμε πλήρες πρόγραμμα, βέβαια. Τουλάχιστον για μένα. Είναι... Λοιπόν, μας λέει ο Κωνσταντίνος από τα Μέγαρα. Θέλοντας να δώσω δείγματα αισιοδοξίας, τις τελευταίες μέρες έχω δεχτεί προσκλήσεις από αρκετούς που πριν με λιδωρούσαν το ΕΠΑΜ τα ξέρει όλα, είναι μάντης κακών και θα πρέπει και εμείς να περιμένουμε τα αποτελέσματα κτλ. Τώρα ζητούν λύσεις και πολύ πρόθυμοι να συνεργαστούν σε επίπεδο πολιτών. Είδομαι. Κώστα, υπάρχει μια γενικότερη τάση στην ελληνική κοινωνία με εξαίρεση τους πολιτικοποιημένους. Οι πολιτικοποιημένοι είναι ό,τι χειρότερο, το σκουπιδαριό του σκουπιδαριού. Γι' αυτό εγώ προτείνω σε φίλους, σε συναγωνιστές, σε όλα τα κινήματα, όχι μόνο στο ΕΠΑΜ, πετάξτε στην άκρη τους πολιτικοποιημένους, τα μέλη και τους φίλους κομματικών μηχανισμών, στην άκρη, ούτε κουβέντα, ούτε γεια, πώς να το πούμε, στην άκρη και πάμε στο Κοσμάκι, ο οποίος δεν καταλαβαίνει ούτε επαναβολές, ούτε τίποτα από όλα αυτά, γιατί ξέρει ότι τον κόβει κρύος υδρότας κάθε πρωί που ξυπνάει και σκέφτεται τις υποχρεώσεις του. Εκεί, γιατί
για τον απλούστατο λόγο, να το εξηγήσουμε ότι υπάρχει λύση. Δεν είμαστε μάντης κακών. Μάντης κακός είναι το να κάθεσαι σε μια κορυφή, ας πούμε, όπως ήταν η Σκοπιά Γάμα στην ΚΟ που υπηρέτησα εκεί που υπηρέτησα. Λοιπόν, και κοιτάγαμε όλοι εδώ το νησί, αραχτός, γι' αυτό και πήγαινε ο πρόεδρος, όπως λέγαμε τότε, δηλαδή ο πιο παλιός στρατιώτης πήγαινε εκεί στη Σκοπιά, γιατί δεν μπορούσε να πάει ούτε εφοδεύον πάλι. Λοιπόν, τότε γίνεσαι μάντης κακών. Το να είσαι μέσα στη μάχη και να τους λες, μάγκες, προσέξτε, μην επιτρέψετε να χάσουμε χρόνο, μην επιτρέψετε να χαθούν και τα ελάχιστα που έχουν απομείνει σε αυτόν τον τόπο, για να μπορούμε να έχουμε την ταχύτερη δυνατή ανάκαμψη, γιατί υπάρχει λύση και είναι αυτή. Με καταλαβαίνετε, λέω, αυτό είναι το στοίχημα σήμερα. Αυτό είναι το στοίχημα. Στον κόσμο όμως, στον κόσμο που κρίνει τα πράγματα με το μεροκάματο, που κρίνει τα πράγματα από το αν έχει δουλειά ή όχι, αν τα βγάζει πέρα αυτός και η οικογένειά του, αφήστε τους πολιτικοποιημένους στα καφενεία να πίνουν φερντουτσίνο. Είναι το σκουπιδαριό του σκουπιδαριού. Άχυρα στο κεφάλι. Άλλωστε δεν έχουν να επιδείξουν τίποτα. Μόνο αγώνες υπέρ του κομματικού μηχανισμού. Να τα βράσω εγώ αυτά. Επί δεκαετίες συνέβαλαν στην καταστροφή αυτού του τόπου με το να μην λένε απολύτως τίποτα, να μην συνδράμουν πουθενά στον κόσμο, να μην προσπαθούν να τον πείσουν για τίποτα. Το προοδευτικό, κάτι το καλό, το μόνο που τους ενδιέφερε και ξυπνούσαν είναι όταν ο κομματικός μηχανισμός χρειαζόταν λεφτά για να πάει σε εκλογές και μετά να καβατζούσε την κρατική επιχορήγηση. Όλοι τους αυτό ήταν. Τελειώστε τους. Τελειώστε τους επί τόπου. Πώς είναι αυτό, 10%? Του πληθυσμού. Τελειώστε τους αυτούς. Στο περιθώριο. Βάλτε τους στο περιθώριο. Μην τους μιλάτε καν. Ούτε γεια. Με νεύμα. Φύγαμε. Για τον κόσμο. Ο οποίος είναι αυτός είναι η λύτρωση και η σωτηρία. Και που στο κάτω αφήσει αυτού κομμάτι. Αυτό που δεν καταλαβαίνω ακόμη και σε συναγωνιστές που είναι μέσα στο ΕΠΑΜ. Τι δουλειά έχουμε εμείς με τους ΜΥΡΙΖΑ, ΞΥΡΙΖΑ, ΨΥΡΙΖΑ. Ή τους ανταρσίους ή οτιδήποτε. Αν είναι να δώσουν καλό δείγμα γραφής, θα το δείξουν στο πεζοδρόμιο, στον αγώνα, μέσα εκεί που είμαστε κι εμείς. Τι θέλουμε εμείς με δάφτους, εάν δεν εμφανίζονται εκεί που πραγματικά πονάει ο κόσμος, εάν δεν θα είναι αύριο στα ειρηνοδικεία, εάν μεθαύριο δεν θα είναι στα ζητήματα του νοσοκομείου του Αττικού που κινητοποιείται, γιατί πεθαίνει κόσμος ρε διάολε εκεί. Εάν δεν είναι εκεί, σε αυτά τα μέτωπα, τι να τους κάνουμε δηλαδή? Τι να τους κάνουμε? Πες και εσύ. Τι να τους βάλουμε στη φορμόλη να μην μας χαλάσουν? Και τους έχουμε ανάγκη δηλαδή? Ο τόπος τους έχει ανάγκη. Τι είναι? Τι είναι? Ο απόπατος του απόπατου είναι. Ξεχάστε τους. Δεν μπορούν να λειτουργήσουν ως κοινωνικά άτομα. Δεν ξέρουν. Τη χαμένη τους κοινωνικοποίηση την αντικατέσαμε με την κομματικοποίηση. Ακριβώς. Γι' αυτό και είναι παραλλαγή ανθρώπου. Δεν είναι άνθρωποι. Δεν ξέρουν να σκεφτούν όπως ο απλός κόσμος. Γι' αυτό και σου λένε, περίμενε. Βέβαια. Λοιπόν, έτσι πρέπει να δουλέψουμε. Εάν δουλέψουμε έτσι και για τον Κώστα, βεβαίως ο Κώστας ξέρει, δεν του κάνω παρατήρηση, δεν παραβιάζουμε ανοιχτές θύρες. Τώρα έτσι πρέπει να δουλέψουμε και θα δείτε το αποτέλεσμα. Και να σας το πω και διαφορετικά. Είναι η μοναδική μας ευκαιρία τώρα, στους επόμενους μήνες, πραγματικά το ΕΠΑΜ, γιατί μιλάω πρώτα για κύρια το ΕΠΑΜ, να αποτελέσει διαφορά, δηλαδή να λειτουργήσει καταλυτικά για αυτό το ρόλο που είχε ιδρυθεί εξ αρχής. Εάν χάσει αυτή την ευκαιρία, δεν βλέπω το λόγο γιατί να συνεχίσει να υπάρχει. Με αυτό το σκεπτικό έλεγα, έρχεται η ιστορία να μας κρίνει ακριβώς στην κατάλληλη στιγμή, στην πιο κρίσιμη που μας χρειάζεται όλος ο κόσμος. Εάν εμείς δεν κατορθώσουμε, δεν σταθούμε στο ύψος, στο ανάστημα και δεν δώσουμε τη μάχη με όλη την αφοσίωση και όλη την πρεμούρα που πρέπει να έχουμε μέσα στη μάχη, τότε δεν κατάλαβα γιατί πρέπει να υπάρχει. Τι, για να βολεύονται κάτι συνταξιούχοι, να μιλάνε, όπως γίνεται με στο κουκουέ? Υπάρχουν άλλα καφενεία. Τώρα κρίνεται ο λόγος για τον οποίο ιδρυθήκαμε το 11. Τώρα είμαστε σε θέση να φανεί και στον τελευταίο Έλληνα στο γιατί ιδρυθήκαμε και για ποιο λόγο είμαστε χρήσιμοι σε αυτόν. Τώρα που όλες οι αυταπάτες καταλύονται, όλες πέφτουν και ξέρει ότι το πρόβλημα είναι το πλαίσιο που τον πνίγει μέχρι αηδίας, το καταλαβαίνει. Εάν εμείς δεν μπορούμε να αποτελέσουμε, εάν δεν έχουμε αποτέλεσμα τώρα,
Αυτό φταίει γιατί είμαστε εμείς, που σημαίνει δεν έχουμε λόγο να υπάρχουμε. Απλά να λέμε την αλήθεια κατάματα. Αυτό είναι ο λόγος. Εάν κάποιοι το έχουν αποφασίσει από τώρα να μας κάνουν τη δουλειά, την τιμή να πάνε στο διάολο και πέρα, εμείς έχουμε δουλειά να κάνουμε. Εντάξει, τόσο απλά τα πραγματάκια. Ο καθένας για την πάρτη του κατανοητό. Αλλά εδώ δουλεύουμε. Πεθαίνουμε για την ιστορία αυτή. Εντάξει, γιατί δεν αφορά μόνο την πατρίδα. Το λαό αφορά και τις οικογένειές μας. Αφορά εμάς τους ίδιους. Όποιος δεν γίνει σε θέση να δώσει αυτή τη μάχη, σπιτάκι του. Ξέρει το δρόμο. Σπιτάκι. Δεν το χρειαζόμαστε. Και όσο πιο γρήγορα πάει σπίτι του, τόσο περισσότερο θα γεμίσει το κίνημα από καινούριο κόσμο. Που ενδιαφέρεται, θέλει να δώσει. Και που δεν θέλει τρελοκομεία ανάμεσά τους. Ούτε παλαβούς να του αλλάζουν τα φώτα καθημερινά. Όταν κάνει ο άλλος το βήμα, παίρνει την απόφαση, ειδικά και τώρα, παίρνει πολλοίς κόσμος την απόφαση, να κάνει επιτέλους το βήμα, να καταλάβει δηλαδή τι πρέπει να γίνει, τι θα βρει και βρει μπροστά του κάποιον και να του λέει περίμενε, το στέλνει στο διάλογο και ακόμη παραπέρα και σκότει και φεύγει. Και καλά κάνει. Και εγώ μαζί του είμαι. Άρα λοιπόν αυτή του περίμενε, σπιτάκι του. Σπιτάκι του. Και οφείλουν τα όργανα του ΕΠΑΜ σε τέτοιες περιπτώσεις ειδικά. Γιατί εντάξει, από ό,τι ξέρω, πάμε και για συζήτηση για το αν θα πάμε σε συνέδριο ή όχι κτλ. Το θέμα του συνεδρίου βεβαίως είναι αιτήσιο στο ΕΠΑΜ. Οπότε το θέμα είναι πότε θα γίνει. Αν θα γίνει τώρα ή το φθινόπωρο. Αυτό νομίζω ότι είναι η όλη συζήτηση. Λοιπόν, πρέπει να πάρουν και ειδικές αποφάσεις. Δεν μπορεί να αφήνουμε τον καθένα εδώ πέρα, ας πούμε. Να νομίζει ότι βρήκε καφενείο να αράξει. Είναι η περίοδος αυτή στην οποία πρέπει να υπάρξει συσπήρωση και προσήλωση στο στόχο που έχουμε. Δεν υπάρχει ούτε ένα λεπτό περιθώριο για να αφιερώσουμε σε ενδοσκοπήσεις και σε... Όχι, δεν είναι ενδοσκόπηση. Η ενδοσκόπηση εγώ γιατί θεωρώ θετική. Γιατί σκέφτεσαι και προβληματίζεσαι πώς θα είσαι εσύ καλύτερος. Ποια είναι η δραστηριότητά σου. Αυτό είναι, αυτή είναι λέει, η θετική πλευρά της ενδοσκόπησης. Η λογική που λέει κάτσε άραξε και περίμενε. Θα τον κόψω, με μπαλτά αυτό το τύπο που το λέει. Όχι τον μπαλτά, Λοιπόν, δεν είναι δυνατόν να κυκλοφορά αυτή τη στιγμή σε εκδηλώσεις, σε όλες τις ιστορίες, να μαγκαλιάζει ο κόσμος, κυριολεκτικά, μιλώντας κυριολεκτικά, να μαγκαλιάζει ο κόσμος για αυτή τη συζήτηση, γιατί γεννιέται πάλι μια συζήτηση που έχει όλα τα προσόντα να είναι η συζήτηση που δεν έγινε ποτέ στο Σύνταγμα, που δεν έγινε ποτέ στις πλατείες. Και αυτή τη στιγμή να έχεις τον κάθε καρακλοκένταυρο και να σου λέει «Α, περίμενε, τι να περιμένεις, ρε διάβολε». Είναι ιστορική ανάγκη, Δημήτρη, και έχει παρουσιαστεί στην κοινωνία μας και νομίζω ότι αυτό αναδεικνύεται. Εδώ πρέπει να φανούμε, εδώ πρέπει να σταθούμε και αυτό. Όχι, είναι έτσι όπως το λες. Συγγνώμη, είναι κατανοητό όποιος έχει διαφορετική γνώμη να την έχει, αλλά σπίτι του. Στο μετερίζει, στην τάπια που έλεγε χθες κάποιος, αραχτός δεν υπάρχει. Τον πετάμε από την τάπια επί τόπου. Γιατί αν υπάρχει, όσο και να είναι, όσο λίγοι και μετρημένοι, γιατί είναι μετρημένοι στα δάχτυλα, ελάχιστοι είναι αυτοί. Λοιπόν, κάτι κουρασμένα παλικάρια, ερείπια του παρελθόντος. Λοιπόν, είναι έλλειμμα στην άμυνα, έλλειμμα στην επίθεση, έλλειμμα στην οργάνωση. Και εδώ ειλικρινά, εγώ στην Αργυρούπολη, ας πούμε, το Σάββατο, με καλέσανε και θα πάω σε μια συζήτηση, ας πούμε, που είναι περιορισμένη, δηλαδή δεν είναι καμιά ανοιχτή. Στο Κοκορίκο Ταβέρνα, νομίζω, στην Ηλιούπολη, κάπως έτσι, λοιπόν, είναι, όπου γίνεται μια συνάντηση ανθρώπων που δεν τους έχω συναντήσει ποτέ στη ζωή μου. Και που όμως ήρθαν και μου είπανε το εξής και με εντυπωσίασε κυριολεκτικά, και αυτό το θεωρώ σημείο των καιρών. Έτσι. Λέει, έχουμε αδελφοποιηθεί μαζί σου και μαζί σας με το ΕΠΑΜ, αλλά δεν το ξέρετε. Η ευθύνη είναι δική μας, δεν το ξέρουμε. Δική μας είναι η ευθύνη. Λοιπόν, 5 άτομα, 3 άτομα, εγώ θα πάω. Θα πάω γιατί αυτούς ξέρω ότι είναι αγωνιστές, άνθρωποι αγωνιστές. Όταν ξεκινάς κάτι και λες είμαστε 5 άνθρωποι, αλλά το ξεκινάω και το πάω μέχρι τέλους, είναι αγωνιστής αυτός. Δεν κολώνει. Και τον προτιμώ αυτόν από τον δικό μου που το παίζει παντιέρα ρόσα. Εντάξει, γι' αυτό θα είμαι εκεί. Και γι' αυτό θα πηγαίνω όπου με καλούν, σε σπίτια, σε σπίτια. Δεν είπα ποτέ όχι, α, είσαστε 3, εγώ είμαι πολύ υψηλού επίπεδου και δεν μπορώ σε 3. Όχι.
οποιοδήποτε, γιατί ξέρω ότι αυτή είναι η κρίσιμη στιγμή για στρατολογίες αληθινών μαχητών, αληθινών αγωνιστών που ξέρουν τι σημαίνει πατρίδα, τι σημαίνει καημός αυτό το λαό, γιατί από εκεί μέσα έχουν βγει και ξέρω θα τα δώσουν όλα, μέχρι τέλους θα τα δώσουν όλα. Τώρα είναι η κρίσιμη στιγμή να βρεθούν και οι δυνάμεις εκείνες που θα έχει, που θα κάνουν την ανατροπή. Εάν δεν το πετύχουμε τώρα, ξεχάστε το. Καφενόβιος εγώ δεν γίνομαι. Όποιος θέλει να είναι, πρόβλημά του είναι ταυτότητα ζωής αυτή. Εγώ καφενόβιος δεν γίνομαι. Ωραία, πάμε, γιατί έχεις και συνέντευξη τώρα, σε περιμένουν. Ναι. Οπότε να χαιρετήσουμε τον κόσμο. Καινούριο ομολογιακό δάνειο στην Τράπεζα Πειραιώς, 3,1 δισεκατομμύρια με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου. Μπράβο μας. Μπράβο μας. Τώρα το βλέπω, μου το στείλανε. Μου το στείλανε. Μπράβο μας, ρε παιδιά. 3,1 δισεκατομμύρια να τα πάρει ο Σάλλας και εμείς, σαν φορολογούμενοι, μπήκαμε εγγυητές. Θαυμάσια. Ζήτω για αριστερά. Και στο σοσιαλισμό τέτοια. Λοιπόν, τελειώσαμε σήμερα. Έτσι αλλιώς. Θα συνεχίσουμε αύριο. Θα συνεχίσουμε αυτό το μαραθώνιο ενημέρωση, ανάλυση, όπως θέλετε, άλλωστε να μπορούμε να δώσουμε το στίγμα της καθημερινότητας με τέτοιο τρόπο ώστε πραγματικά να μας προετοιμάσει για τη μάχη που διεξάγουμε ήδη αλλά και που θα κορυφωθεί τους επόμενους μήνες. Και ελπίζω να μην κορυφωθεί με τους όρους που θέλει ένας κριτικός φίλος που είπα προηγουμένως, δηλαδή με όρους όπλων και ιστορίες. Ναι. Λοιπόν, γιατί ποτέ, και σας το ξαναλέω και με αυτό κλείνω, στην ιστορία ποτέ ακόμη και λαϊκά κινήματα που διέπρεψαν με τα όπλα, ποτέ δεν ήταν επιλογή λαού ή λαϊκού κινήματος η προσφυγή στα όπλα. Πάντα ήταν αναπόφευκτη συνέπεια, αναπόδραστη συνέπεια της επιλογής του αντιπάλου. Ούτε η Γαλλική Επανάσταση ήθελε τα συντάγματα, τα ένοπλα συντάγματα με τη μασαλιότητα να βγαίνουν προς τα έξω και να αμήνονται της Επανάστασης και της πατρίδας. Ήταν υποχρεωμένη όμως να το κάνει αυτό το πράγμα όταν η ενωμένη αντίδραση επιτέθηκε εναντίον της. Ούτε ο Κρόμουελ ήθελε τον εμφύλιο πόλεμο που ξέσπασε στον 17ο αιώνα. Ήταν από εκείνους που φώναζαν ότι δεν χρειάζεται βία. Κι όμως ήταν ο μεγαλύτερος στρατιλάτης, όχι με επιλογή του, αλλά γιατί έγινε αναπόδραστο αυτή η ιστορία. Ποτέ λαοί, ή αν το θέλετε διαφορετικά, αυτοί που επιλέγουν τα όπλα έχουν μαύρη ψυχή, μαύρη καρδιά. Και αυτό δεν τέριαξε ποτέ σε κανέναν λαό. Από την αρχαιότητα. Από την αρχαιότητα. Ήταν απλά αναπόδραστο. Δεν μπορούσες πλέον να κάνεις άλλο. Δεν σου επιτρεπόταν να κάνεις άλλο. Να βρεις άλλες μορφές. Έτσι, αυτό πρέπει να κρατάμε πάντα στο μυαλό. Και να μην είμαστε εύκολοι. Γιατί έτσι εύκολα πέφτουμε στην παγίδα του αντιπάλου. Μετατρεπόμαστε σε πράκτορά του χωρίς καν να το ξέρουμε. Λοιπόν, με αυτά, καλή συνέχεια. Γεια σας. Διαδικτυακός σταθμός «Η Ροή». Συνεχής πηγή παροχής σκέψης.